Κύριε Δήμαρχε, κυρία Αντιδήμαρχε, πρώην Δήμαρχε, κυρία Πρόξενε, εκπρόσωποι των πολιτιστικών σωματείων, εκπρόσωποι της εκπαίδευσης, αγαπητοί γονείς, φίλες και φίλοι της Φιλαρμονικής μας. Σας καλωσορίζουμε στην δεύτερη εκδήλωση κοινωνικού περιεχομένου της ΦΕΛ, που φέτος έχουμε τη χαρά και την τιμή να συνδιοργανώνουμε με το Τμήμα Φιλοσοφίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Εδώ θα ήθελα να αναφέρω ότι σήμερα είχαμε μια επικοινωνία με την Βρυτανία. Δεν μπορούν να είναι εδώ, η κυρία Πρίτανης δεν μπορεί να είναι εδώ, λόγω κάποιων υποχρεώσεων. Μας χαιρετά την εκδήλωση και μας εύχεται καλή επιτυχία. Την ευχαριστούμε και εμείς θερμά, καθώς και το Πανεπιστήμιο για τη συνδιοργάνωση. Απόψε, σε μια εκδήλωση που περιγράφει και συνδυάζει δύο βασικές για την ποιότητα της ζωής των ανθρώπων έννοιες, τη μουσική και την ψυχική υγεία. Θα τονίσουμε τη σημασία της ενασχόλησης με τη μουσική, όχι σαν μια απλή δραστηριότητα, αλλά σαν κάτι που μπορεί να συμβάλλει στην εξελικτική και γνωσιακή πορεία ενός ατόμου και κυρίως των παιδιών. Η μουσική διαπαιδαγωγεί, εξελίσσει, διαμορφώνει, αλλά πρωτίστως η μουσική γαληνεύει την ψυχή, όπως άλλωστε είναι και ο τίτλος της εκδήλωσής μας. Φαντάζομαι σε όλους μας έχουν υπάρξει στιγμές στη ζωή μας που καταφύγαμε στη μουσική για να εκφράσουμε, να αλλάξουμε ή να ενισχύσουμε τα συναισθήματά μας. Σήμερα έχουμε μαζί μας ειδικούς που θα μας μιλήσουν από επιστημονικής πλευράς για τη σχέση αυτή, μουσικής και ψυχολογίας, και θα μας παρουσιάσουν το ρόλο που μπορεί να παίξει η μουσική, αλλά και οι γονείς στην συναισθηματική ανάπτυξη των παιδιών τους και ειδικά μέσα στη σύγχρονη πολύ απαιτητική εποχή που ζούμε. Πριν δώσω όμως το λόγο στους ομιλητές μας, θα ήθελα μια σύντομη αναφορά στη ΦΕΛ, πορεία και τους στόχους της. Η Φιλαρμονική Εταιρεία Λευκάδας ιδρύθηκε το 1850 από επιφανείς Λευκαδίτες, ανάμεσά τους ο Αριστοτέλης Βαλαωρίτης και η Λέδη Ντορίνα Καλκάνη Πετριτσοπούλου. Είναι η δεύτερη αρχαιότερη φιλαρμονική στην Ελλάδα και ο βασικός πολιτιστικός πυλώνας του νησιού μας. Στα 174 χρόνια αδιάλειπτης παρουσίας της στον πολιτισμό, συνέβαλε στην καλλιτεχνική και πνευματική κίνηση του τόπου μας και δεν ανέστηλε τις δραστηριότητές της ακόμα και σε πολύ δύσκολες περιόδους για το νησί αλλά και τη χώρα μας. Αριθμεί δεκάδες υπηρεσίες εντός και εκτός Λευκάδας μέσα στο έτος. Αποτελεί ένα μεγάλο κεφάλαιο στον πολιτισμό της Λευκάδας και είναι το αυθεντικότερο κομμάτι της παράδοσής μας. Στη διάρκεια του μακρού της βίου, η ΦΕΛ γνώρισε μεγάλες δόξες και απέσπασε σπουδαίες διακρίσεις όπως το 1864 πεανίζει για την Ένωση της Επτανήσου. Το 1896 συμμετέχει στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας. Το 1906 συμμετέχει στη Μεσολυμπιάδα και το 1983 της απονέμεται το βραβείο της Ακαδημίας Αθηνών. Διατηρεί μουσικές σχολές, μπαντίνα και μπάντα, και στους κόλπους της έχουν καλλιεργηθεί καταξιωμένη μουσική. Η μουσική μας είναι η κινητήρια δύναμη που μας ενώνει και μας οδηγεί στον κοινό μας σκοπό. Να προσφέρουμε μοναδικές μουσικές εμπειρίες, να καλλιεργούμε μουσικά και πνευματικά τους μαθητές μας και να προάγουμε πολιτισμό. Τέλος, η Φιλαρμονική Εταιρεία Λευκάδας είναι ένα μη κερδοσκοπικό σωματείο που στηρίζεται οικονομικά και μόνο στις δράσεις της, στον εθελοντισμό, στην αγάπη των μελών και των φίλων της, καθώς και σε χορηγίες και δωρεές. Πριν καλέσουμε τους καθηγητές μας, θα ήθελα τον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Δήμαρχε, να απευθύνετε ένα χαιρετισμό σύντομο. Κύριε Δήμαρχε, λάτε. Ναι. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους και χαίρομαι ιδιαίτερα κάθε φορά όταν βρίσκομαι σε αυτή την αίθουσα. Είναι η αίθουσα που μας καταξιώνει και πολλές φορές βεβαίως μας τροφοδοτεί και πνευματικά και ψυχικά. Απόψε η Πρόεδρος, με όλα αυτά που είπε,
μας καλεί να παρακολουθήσουμε ομιλίες από ειδικούς, από τους επαΐοντες, όπως έλεγε και ο Σωκράτης. Αυτούς οι οποίοι γνωρίζουν, αυτούς οι οποίοι κατέχουν και να σκέφτονται αλλά και να μιλούν. Και είναι εκλεκτοί ως προς το αντικείμενο αλλά και ως προς τη θέση που υπηρετούν οι περισσότεροι καθηγητές οι οποίοι διδάσκουν. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να σας συγχαρώ για τις επιλογές σας. Και πρέπει να σας πω ότι ο τρόπος με τον οποίο σκέφτεστε ταιριάζει όχι μόνο με το περιβάλλον υπό την έννοια της Φιλαρμονικής, αλλά και με την πολιτεία, την παράδοση και την ψυχολογία των δημοτών. Και από αυτή την πλευρά σε ευχαριστούμε μια φορά πριν. Θεωρώ ότι ο τίτλος, θα μου επιτρέψετε δύο κουβέντες ακόμα, «Η μουσική γαληνεύει την ψυχή», δεν είναι πρωτόγνωρο ιδιαίτερα για τους Λευκαδίτες. Διότι οι Λευκαδίτες έχουν την παράδοση της μουσικής. Βέβαια, δεν χρειάζεται να είσαι μουσικός για να γαληνεύεις την ψυχή σου με τη μουσική. Μπορεί οι περισσότεροι να είναι αυτόχθονες της μουσικής. Αλλά και εκείνοι οι οποίοι δεν γνωρίζουν από μουσική, έχουν όμως τις αισθήσεις τους και απολαμβάνουν τη μουσική. Η μουσική καλλιεργεί χαρακτήρες. Δεν γαληνεύει μόνο την ψυχή. Δημιουργεί προϋποθέσεις για ήρεμη ζωή και για ήρεμες σχέσεις. Και πάνω απ' όλα γίνεται η δύναμη, η κρυφή δύναμη που δίνει στον άνθρωπο περιεχόμενο. Θέλω να πιστεύω, κύριε Πρόεδρε, ότι σε μια τέτοια βραδιά θα μας χαρίσετε κι άλλες φορές και θέλω να ευχαριστήσω το σύνολο της Φιλαρμονικής, η οποία ανταποκρίνεται πάντοτε στην αποστολή της. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ. Στη συνέχεια θα ήθελα να μεταφέρω το χαιρετισμό του κυρίου Αντιπεριφερειάρχη μας, του κυρίου Αντώνη Δουβίτσα, καθότι λόγω υποχρεώσεων δεν μπορούσε να είναι εδώ απόψε. Κυρίες και κύριοι, θέλω αρχικά να ευχαριστήσω την Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο της Φιλαρμονικής Εταιρείας για την πρόσκλησή τους να βρίσκομαι εδώ απόψε μαζί σας, σε αυτή την ιδιαίτερα σημαντική μερίδα. Δυστυχώς, ενηλυμένες υποχρεώσεις δεν μου το επιτρέπουν. Είναι γεγονός ότι η μουσική έχει απασχολήσει διαχρονικά την επιστήμη, τόσο για τις θεραπευτικές της ιδιότητες, όσο και τη γενικότερη επιρροή της στον άνθρωπο. Σημαντικοί φιλόσοφοι όπως ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης θεωρούσαν ότι η μελωδία συμβάλλει όχι μόνο στη βελτίωση της ψυχικής υγείας, αλλά και στη διαμόρφωση της προσωπικότητας. Για τον λόγο αυτό, άλλωστε, η μουσική ήταν και το βασικά μαθήματα της εκπαίδευσης των νέων. Η πολυεπίπεδη επιρροή της μουσικής, όπως είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο στις μέρες μας, αφορά την ψυχική υγεία, τη βελτίωση γνωστικών ικανοτήτων, τη συμπεριφορά, τη διαμόρφωση της προσωπικότητας. Η μουσική τελικά αποτελεί ένα ισχυρό εργαλείο που διαμορφώνει τον τρόπο που αισθανόμαστε και αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα. Θεωρώ συνεπώς πολύ σημαντική την απόψινή σας ημερίδα, καθώς έρχεται να συμβάλλει σε μια πολύ ουσιαστική συζήτηση την επίδραση της μουσικής στην ψυχική υγεία όλων και πολύ περισσότερο στην ψυχική διάθεση και τη συναισθηματική ανάπτυξη των εφήβων. Τα θερμά μου συγχαρητήρια σε όλους όσοι συνέβαλαν στην οργάνωση αυτής της ημερίδας. Εύχομαι από καρδιάς καλή επιτυχία. Ο Αντιπεριφερειάρχης Αντώνης Δουβίτσας. Ευχαριστούμε τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, καθώς και τον κύριο Βουλευτή που και εκείνος λείπει, αλλά μου είπε να χαιρετήσω όλους τους παρευρισκομένους και ιδιαίτερα τον κύριο Γρηγόρη Μιχάλη, που από πέρυσι γνωριστήκατε και του άρεσε πολύ αυτή η εκδήλωση. Σε αυτό το σημείο θα καλέσω τους καθηγητές μας που μας έκαναν την τιμή να ταξιδέψουν για μας και να μας προσφέρουν αυτή την ιδιαίτερη εκδήλωση. Ο κύριος Γρηγόρης Μιχάλης, οικογενειακός θεραπευτής, διδάκτορ της ιατρικής σχολής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνου. Η κυρία Μίχου Εκατερίνη,
επίκουρη καθηγήτρια της Φιλοσοφικής Σχολής, Πανεπιστημίου Ιωαννίνου, και η κυρία Πετράτου Εκατερίνη, ψυχολόγος, MSc και μουσικός. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Πετράτου Εκατερίνα και χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι εδώ απόψε. Είναι μεγάλη μου τιμή να βρίσκομαι ανάμεσα σε δύο εξαίρετους επιστήμονες και η μεγάλη μου η χαρά που μπορώ να μοιραστώ και τις δύο ιδιότητές μου μαζί σας και τις γνώσεις μου ή ό,τι έχω αποκομίσει από αυτές. Μαζί λοιπόν σήμερα θα εξετάσουμε τη μουσική ως ένα ισχυρό εργαλείο που επηρεάζει την ψυχική μας διάθεση και ευρύτερα την ψυχική μας υγεία. Η μουσική είναι ένα από τα αρχαιότερα εκφραστικά μέσα της ανθρωπότητας και συνοδεύει σχεδόν κάθε πτυχή της ζωής μας, διαμορφώνει τις συναισθηματικές μας αντιδράσεις, διαμορφώνει τις αντιλήψεις μας. Θα πρέπει να κάνω μία σύντομη ιστορική αναδρομή για να δείξω τη διαχρονικότητα, αν θέλετε, της μουσικής. Η ιστορία της μουσικής είναι πολυπίκυλη, καθώς εκτείνεται σε χιλιάδες χρόνια πριν. Περιλαμβάνει διάφορους πολιτισμούς και πιο συγκεκριμένα, όπως θα δείτε, από την προϊστορική εποχή, πολιτισμοί χρησιμοποιούσαν τη μουσική ως τρόπο έκφρασης και επικοινωνίας. Η πρώτη ήχη ήταν προερχόμενη από το σώμα, από τα παλαμάκια ή από πολύ απλά υλικά, όπως ήταν πέτρες και ξύλα. Ενώ τα πρώτα μουσικά όργανα ήταν φτιαγμένα από κόκαλο και χρονολογούνται από την παλαιολιθική ακόμα εποχή. Οι αρχαίοι πολιτισμοί πάλι έδιναν στη μουσική έναν πιο τελετουργικό χαρακτήρα, ίσως και θρησκευτικό. Στην αρχαία Ελλάδα, συγκεκριμένα, η μουσική συνδέονταν με τη φιλοσοφία, την παιδεία και τις θρησκευτικές τελετές. Οι αρχαίοι Έλληνες θεωρούσαν τη μουσική ως μέσο διαπαιδαγώγησης και έκφρασης αρμονίας του σύμπαντος. Τα πιο συνηθισμένα όργανα ήταν η λύρα, η κιθάρα, αλλά και ο αυλός. Κατά το Μεσαίωνα είναι κυρίαρχη πλέον η εκκλησιαστική μουσική. Το Γρηγοριανό μέλος έθεσε τα θεμέλια για τη μελλοντική δυτική κλασική μουσική που γνωρίζουμε, καθώς και εισήγαγε την έννοια της πολυφωνίας και πολλών μελωδιών που έχουν την δυνατότητα να παίζονται ταυτόχρονα. Κατά την αναγέννηση, η μουσική έχει να κάνει περισσότερο με την άνθηση των κλασικών ιδεών. Είναι δημοφιλής η εκκλησιαστική πολυφωνία πλέον, η φωνητική μουσική και οι κοσμικές μπαλάντες, ενώ έχουμε και φανερή εξέλιξη των οργάνων, δηλαδή από εκεί που ήμασταν στη φλογέρα από κόκαλο και αργότερα στη λύρα, πλέον έχουμε το λαούτο, τη βιόλα και το εκκλησιαστικό όργανο. Στην εποχή μπαρόκ υπάρχει μια έντονη πολυπλοκότητα και δραματικότητα στη μουσική, όλα στο μέγιστο σε σχέση με την αναγέννηση. Ενώ κατά την κλασική περίοδο έχουμε συνθέτες όπως ο Μπετόβεν και ο Μότσαρτ, οι οποίοι παρήγαγαν μουσική που τόνιζε τη συμμετρία, ενώ το πιάνο έγινε πλέον το βασικό μουσικό όργανο. Έπειτα ακολουθεί η ρομαντική περίοδος, όπου η μουσική έγινε συναισθηματική και εκφραστική και οι μεγάλες ορχήστρες συνηθίζονται όλο και περισσότερο. Τέλος, φτάνουμε στον 20ο και 21ο αιώνα. Εκεί έχουμε την εμφάνιση ειδών που θα λέγαμε ότι είναι πιο γνωστά. Έχουμε την jazz, έχουμε blues, έχουμε rock μουσική. Η παγκοσμιοποίηση, σε αυτή την περίπτωση,
προώθησε τη σύνδεση διάφορων παραδόσεων, όπως είναι η αφρικανική μουσική, με τη δυτική pop. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να δημιουργηθούν νέα είδη μουσικής, νέοι ρυθμοί, νέες μελωδικές γραμμές. Τελειώνοντας με την ιστορική αναδρομή, θα ήθελα να πω ότι πλέον, όπως γνωρίζουμε όλοι, η εξέλιξη της τεχνολογίας είναι ραγδαία και μπορούμε να κάνουμε μουσική εκτός από τον κλασικό τρόπο και με μέσα όπως ένας υπολογιστής ή ένα αρμόνιο. Μπορούμε να τη δημιουργήσουμε μη έχοντας καμία απολύτως ιδέα από τι σημαίνουν οι νότες, τι σημαίνουν οι αξίες, τι σημαίνουν όροι βασικοί για έναν μουσικό, για την εκπαίδευση ενός μουσικού. Αυτά σχετικά με την ιστορική αναδρομή. Θα ήθελα να συνεχίσουμε μιλώντας για το πώς επηρεάζει η μουσική τον εγκέφαλο. Μπορεί να ακουστούν κάποιοι όροι οι οποίοι να μπερδέψουν. Θα προσπαθήσω να είναι όσο γίνεται πιο κατανοητή. Η μουσική είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της ανθρώπινης φύσης και παίζει καθοριστικό ρόλο στον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε και εκφράζουμε τα συναισθήματά μας. Η αλληλεπίδραση της μουσικής με τον εγκέφαλο και το νευρικό μας σύστημα έχει αποτελέσει αντικείμενο εκτεταμένης έρευνας, αποκαλύπτοντας πώς επιδρά στον ψυχισμό και στην καλή μας διάθεση. Όταν ακούμε μουσική, ενεργοποιούνται συγκεκριμένες περιοχές του εγκεφάλου, οι οποίες σχετίζονται με τα συναισθήματά μας, με την αντίληψή μας, αλλά και με την απόλαυση. Κεντρικό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία παίζει το σύστημα επιβράβευσης του εγκεφάλου, που περιλαμβάνει περιοχές οι οποίες ενεργοποιούνται ιδιαίτερα σε στιγμές που βιώνουμε έντονα συναισθήματα λόγω της μουσικής. Να ένας όρος, ο οποίος ίσως να μπερδέψει. Η ντοπαμίνη είναι ένας νευροδιαβιβαστής, ο οποίος απελευθερώνεται σε αυτές τις περιοχές, ενισχύοντας τα ευχάριστα συναισθήματά μας. Συναισθήματα ευχαρίστησης και ικανοποίησης. Έρευνες δείχνουν ότι η μουσική μπορεί να προκαλέσει έκρηση ντοπαμίνης, κάτι που ενισχύει την ψυχική μας διάθεση, φέρνοντας συναισθήματα χαράς και άνεσης. Η μουσική, εκτός από την επιρροή στο σύστημα επιβράβευσης του εγκεφάλου, επηρεάζει και τον καρδιακό ρυθμό, αλλά και την αναπνοή μας. Η σχέση της με τον καρδιακό ρυθμό έχει συνυφαστεί με ήχους πιο αργοί. Παρατηρούμε ότι όταν ακούμε μία πιο χαλαρή μουσική, με ένα πιο αργό τέμπο, τότε έχουμε μία επιβράδυνση του καρδιακού παλμού. Ενώ όταν η μουσική που ακούμε είναι πιο έντονη, τότε έχουμε μία επιτάχυνση, μία αύξηση των παλμών, προκαλώντας, η οποία προκαλεί μια διέγερση, μας προκαλεί διεγερτικά συναισθήματα. Εκτός λοιπόν από τον καρδιακό ρυθμό, την αναπνοή, το σύστημα επιβράβευσης, η μουσική είναι ικανή να ενισχύσει τη μνήμη και τη συγκέντρωση. Και αυτό έχει να κάνει με τη σχέση της μουσικής και τον υπόκαμπο, μια περιοχή του εγκεφάλου, η οποία σχετίζεται με τη μνήμη και είναι ιδιαίτερα σημαντική. Η ακρόαση συγκεκριμένων ειδών μουσικής, όπως η κλασική, μπορεί να βοηθήσει στη βελτίωση της μνήμης και της συγκέντρωσης. Ο ρυθμός και η μελωδία της μουσικής διευκολύνουν την αποθήκευση και την ανάκληση πληροφοριών, ενώ η ακρόαση οικείων κομματιών μπορεί να προκαλέσει συναισθηματικές αναμνήσεις, επαναφέροντας παλιά συναισθήματα και βιώματα. Η επίδραση της μουσικής είναι σχετιζόμενη με τη διάθεση χημεία του εγκεφάλου. Η διάθεσή μας είναι άμεσα συνυφασμένη με αυτό που λέμε χημεία του εγκεφάλου και αυτό πάλι έχει να κάνει με την έκρηση συγκεκριμένων ουσιών. Για παράδειγμα, η χαλαρωτική μουσική μπορεί να μειώσει τα επίπεδα κορτιζόλης. Η κορτιζόλη είναι μια ουσία η οποία σχετίζεται με το άγχος και έχει βρεθεί ότι η ακρόαση μουσικής συμβάλλει στη μείωσή της. Η οξυτοκίνη πάλι, άλλη μια για αυτή, είναι γνωστή ως ορμόνη της αγκαλιάς. Επομένως, η μουσική έχει βρεθεί ότι ενισχύει την ακρόαση ευχάριστων μελωδιών, συμβάλλοντας στη βελτίωση των διαπροσωπικών σχέσεων και στην ενίσχυση της κοινωνικής αλληλεπίδρασης.
Τέλος, έχει βρεθεί βάσει μελετών ότι η μουσική έχει την ικανότητα να λειτουργεί ως φυσικό αναλγητικό. Δηλαδή, μπορεί να μειώσει την ανάγκη ακόμα και για φαρμακευτική αγωγή σε κάποιες περιπτώσεις, όπως παραδείγματος χάρη χειρουργικές επεμβάσεις. Ενώ δεν είναι τυχαίο ότι και στις μέρες μας, ακόμα και σήμερα στα χειρουργεία, γιατροί τείνουν να χρησιμοποιούν μουσική, αφενός για να συγκεντρωθούν οι ίδιοι στο περιστατικό και αφετέρου, γιατί πολλές από τις χειρουργικές επεμβάσεις ο ασθενής δεν έχει κάποιες από τις αισθήσεις του. Επομένως και αυτό είναι κάτι που τον βοηθά να χαλαρώνει. Τώρα, τα διάφορα είδη μουσικής και οι διάφοροι ρυθμοί έχουν διαφορετικό αντίκτυπο στον ψυχισμό μας. Αλλιώς θα επηρεάσει την ψυχική μας διάθεση ένα συγκεκριμένο είδος μουσικής και αλλιώς ένα άλλο. Θα δούμε μερικά είδη και τον τρόπο με τον οποίο επηρεάζουν την ψυχική μας διάθεση. Αρχικά θα δούμε τη χαλαρωτική κλασική μουσική. Ιδιαίτερα η μουσική του Μότσαρτ και του Μπαχ έχουν συνδεθεί με τη βελτίωση της συγκέντρωσης και την ενίσχυση της ηρεμίας. Μπορούν να μειώσουν το άγχος και να σταθεροποιήσουν την καρδιακή λειτουργία, καθώς ο ήρεμος ρυθμός τους βοηθά το σώμα και το μυαλό να συγχρονιστεί σε πιο ήρεμες συχνότητες. Έπειτα, έχουμε μουσική με πιο ενεργητικούς ρυθμούς, πιο γρήγορο τέμπο, όπως είναι η rock, η ηλεκτρονική μουσική και η pop. Εδώ θα δούμε ότι αυτά τα είδη μουσικής επιδρούν στο σύστημα επιβράβευσης του εγκεφάλου, προκαλώντας αύξηση της ντοπαμίνης, αυτή την ουσία της ευχαρίστησης, η οποία, όπως προαναφέρθηκε, έχει συνδεθεί με τα ευχάριστα συναισθήματα. Μετά έχουμε την ατμοσφαιρική μουσική, η ambient μουσική, η οποία είναι ένα είδος μουσικής το οποίο δεν έχει στίχους, δεν έχει συγκεκριμένο ρυθμό. Θα λέγαμε ότι είναι ο ήχος της θάλασσας ή ο ήχος της βροχής. Είναι μια μουσική η οποία χρησιμοποιείται περισσότερο για να παρέχει χαλάρωση και να δημιουργήσει στον άνθρωπο συναισθήματα ηρεμίας, για να εμβαθύνει στις σκέψεις του, αλλά και να ανακουφιστεί από πίεση. Είναι αυτή η μουσική που θα λέγαμε ότι ακούμε σε μαθήματα γιόγκα ή σε διαλογισμό, σε συνεδρίες διαλογισμού. Προχωρώντας, έχουμε την λυπηρή νοχελική μουσική, όπως είναι οι μπαλάντες ή τα blues. Εδώ έχουμε συναισθηματικά φορτισμένα τραγούδια, τα οποία δεν μπορούν να προκαλέσουν μόνο θλίψη και νοσταλγία, γιατί είναι πολύ φυσικό να ακούσουμε ένα τραγούδι το οποίο δεν είναι και τόσο χαρούμενο και να πέσουμε στα πατώματα. Αλλά πολύ συχνά μπορούν να λειτουργήσουν και θεραπευτικά. Και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι το να ακούσουμε ένα τραγούδι έτσι πιο λυπητερό μας οδηγεί σε μια συναισθηματική κάθαρση, μας βοηθά να ξεσπάσουμε, να αποδεχτούμε την ευαλωτότητά μας και να διαχειριστούμε πιο εύκολα συναισθήματα. Τέλος, υπάρχουν δύο κατηγορίες, η παραδοσιακή εθνική μουσική και η θρησκευτική μουσική, οι οποίες θα λέγαμε ότι διαφοροποιούνται συγκριτικά με τις υπόλοιπες. Η πρώτη καλλιεργεί ένα αίσθημα υπερηφάνειας και σύνδεσης με τις ρίζες. Ενισχύει την αίσθηση του ανήκειν και της ταυτότητας. Και σίγουρα εδώ είναι εντυπωσιακό το ότι ανάλογα με την κουλτούρα, οι μελωδίες και οι ρυθμοί διαφέρουν κατά πολύ. Και τέλος, η θρησκευτική μουσική, η οποία είναι γνωστή ως ύμνη από τους ύμνους και τους ψαλμούς της Εκκλησίας και επιδρά στο πνεύμα, οδηγεί σε μια κατάσταση εσωτερικής ειρήνης και ευλάβειας. Αυτά τα είδη έχει βρεθεί ότι επιδρούν στις περιοχές του εγκεφάλου που σχετίζονται με την πνευματική συνείδηση. Μιλήσαμε για την ιστορική αναδρομή, για τις επιπτώσεις, ωστόσο υπάρχει εδώ μια θεραπευτική προσέγγιση η οποία όλο ένα και εξελίσσεται στις μέρες μας. Και αυτή είναι η μουσικοθεραπεία. Πώς συνδέεται λοιπόν η μουσικοθεραπεία με την ψυχική υγεία, αλλά και πού βοηθά, τι μπορεί να αντιμετωπίσει. Αυτά είναι κάποια πράγματα από τα οποία θα αναφερθώ πάρα αυτά. Η μουσικοθεραπεία
είναι μια εξειδικευμένη θεραπευτική προσέγγιση, η οποία βασίζεται στη χρήση μουσικής ως εργαλείο για τη βελτίωση της ψυχικής υγείας και ευεξίας των ατόμων. Εφαρμόζεται σε ευρύ φάσμα ψυχολογικών συμπτωμάτων και έχει σκοπό της να ενισχύσει την συναισθηματική ισορροπία, την κοινωνική σύνθεση και την αυτογνωσία. Ο μουσικοθεραπευτής είναι ένας ειδικά εκπαιδευμένος επιστήμονας, ο οποίος χρησιμοποιεί τη μουσική ως μέσο θεραπείας, συνεργάζεται με τον θεραπευόμενο, αλλά και του προσφέρει ένα περιβάλλον ασφαλές, στο οποίο μπορεί να επικοινωνήσει συναισθήματα τα οποία ίσως αδυνατεί να τα πει λεκτικά. Η μουσικοθεραπεία προσφέρει λοιπόν πολλαπλά στην ψυχική υγεία. Αρχικά προσφέρει στη μείωση του άγχους. Η ακρόαση και η δημιουργία μουσικής έχει αποδειχθεί ότι είναι πολύ αποτελεσματική για τη μείωση των επιπέδων άγχους, αλλά ακόμα και κατάθλιψης. Μέσω της χαλαρωτικής μουσικής και των ήχων, οι θεραπευόμενοι μπορούν να πετύχουν μείωση της κορτιζόνης, της αυτορμόνης αυτής με το άγχος, και να προωθήσουν έτσι την ψυχική τους ηρεμία. Επίσης, έχει βρεθεί ότι η μουσικοθεραπεία βοηθά στη διαχείριση του στρες. Βοηθά σε μια καλύτερη διαχείριση του στρες, γιατί τα άτομα χαλαρώνουν και έρχονται σε επαφή με τα βαθύτερα συναισθήματά τους. Έχει φανεί πως η μουσικοθεραπεία είναι ιδιαίτερα χρήσιμη για άτομα τα οποία αντιμετωπίσουν χρόνια προβλήματα υγείας και τους βοηθά να βρουν εναλλακτικούς τρόπους για να τα αντιμετωπίσουν. Επίσης, συμβάλλει στην ανάπτυξη συναισθηματικής επίγνωσης και αυτοέκφρασης. Η μουσική αποτελεί ισχυρό μέσο συναισθηματικής έκφρασης. Οι άνθρωποι δυσκολεύονται να εκφράσουν τα αισθήματά τους, μπορούν μέσω αυτής να αποκτήσουν πρόσβαση σε βαθύτερα συναισθήματα και να αναγνωρίσουν καλύτερα τις συναισθηματικές τους ανάγκες. Ακόμα, η βελτίωση της κοινωνικής σύνδεσης είναι κάτι που προάγεται μέσα από τη μουσικοθεραπεία. Ας πούμε, στο πλαίσιο τόσο σε ατομικό και τόσο σε ομαδικό επίπεδο, στο πλαίσιο όμως των ομαδικών συνεδριών, τα άτομα μέσω της μουσικοθεραπείας μπορούν να αναπτύξουν τη συνεργατικότητά τους και τη σύνδεση τη συναισθηματική με τους άλλους, δημιουργώντας έναν ασφαλή χώρο για κοινωνική αλληλεπίδραση. Η μουσική δεν είναι απλώς ένας συνδυασμός ήχων και ρυθμός, είναι ένα πανίσχυρο εργαλείο αυτοέκφρασης και συναισθηματικής απελευθέρωσης. Με την ικανότητά της να διεργύρει και να προκαλεί συναισθήματα, προσφέρει στους ανθρώπους ένα δημιουργικό τρόπο να επικοινωνήσουν όσα νιώθουν, ακόμα και όταν δεν υπάρχουν οι κατάλληλες λέξεις για να τα πούν. Σε προσωπικό αλλά και σε συλλογικό επίπεδο, η μουσική προσφέρει ένα περιβάλλον όπου τα συναισθήματα, οι σκέψεις και οι εμπειρίες μπορούν να εκφραστούν ελεύθερα και χωρίς περιορισμούς. Η αυτοέκφραση στη μουσική μπορεί να γίνει με 3 τρόπους, τα λέγαμε. Αρχικά με τη σύνθεση και τη γραφή στίχων. Ένας άνθρωπος, όταν γράφει στίχους ή συνθέτει μουσική, έχει την ευκαιρία να αποτυπώσει τις σκέψεις του σε νότες και τις λέξεις αυτές και τα βαθύτερα συναισθήματα τα οποία ίσως να ντρέπεται να πει και στον ίδιο του τον εαυτό. Η διαδικασία της σύνθεσης βοηθά τους ανθρώπους να αναγνωρίσουν και να επικοινωνήσουν όσα αισθάνονται, ακόμα και αν δυσκολεύονται να το κάνουν με άλλο τρόπο. Οι στίχοι γίνονται συχνά καθρέφτης των σκέψεων και των συναισθημάτων τους. Ένας άλλος τρόπος με τον οποίο μπορεί να εκφραστεί ο μουσικός και όχι ο μουσικός είναι ο αυτοσχεδιασμός. Μέσω του αυτοσχεδιασμού μπορούν οι μουσικοί να εκφράσουν τα συναισθήματά τους και είναι κάτι το οποίο δεν απαιτεί προετοιμασία, επομένως είναι ένας αληθινός τρόπος και μια αυθόρμητη έκφραση η οποία δεν ενέχει κανένα περιορισμό. Τέλος, η αυτοέκφραση μπορεί να επιτευχθεί μέσα από την εκτέλεση μουσικών έργων. Ένα κομμάτι επιτρέπει στο μουσικό να επικοινωνήσει με το κοινό του, να συνδεθεί συναισθηματικά μαζί του και να μοιραστεί μια προσωπική συλλογική εμπειρία. Σε πολλές περιπτώσεις, ο καλλιτέχνης καταφέρει να μεταδώσει τα συναισθήματά του, προκαλώντας ανάλογα συναισθήματα και στο κοινό.
Πόσες φορές έχετε πάει να παρακολουθήσετε έναν αγαπημένο σας καλλιτέχνη και έχει καταφέρει να σας περάσει από το πρώτο δευτερόλεπτο χαράς έως και το δευτερόλεπτο αυτό της βαθιάς μελαγχολίας. Βέβαια αυτό είναι άμεσα συνυφασμένο και με το τραγούδι. Η μουσική λοιπόν εκτός από την αυτοέκφραση μπορεί να μας απελευθερώσει και συναισθηματικά. Και αυτό είναι ένα όφελος που βοηθά στην επεξεργασία και στην ένωση έντονων συναισθημάτων. Ειδικά όταν τα συναισθήματα είναι δύσκολα ή ακόμα και καταπιεσμένα, η μουσική μπορεί να προσφέρει ανακούφιση. Η μουσική μπορεί να προσφέρει ανακούφιση από θλίψη και θυμό, παρέχοντάς μας έναν τρόπο να διοχετεύσουμε την ενέργεια των συναισθημάτων μας, χωρίς να νιώθουμε απαραίτητος ότι πρέπει να τα καταφέρουμε. Τα κομμάτια με έντονο ρυθμό, οι λυπηρές μελωδίες, μας επιτρέπουν να νιώσουμε και να αποδεχτούμε τη θλίψη ή την οργή μας, δημιουργώντας αυτό που λέγαμε και προηγουμένως, το αίσθημα της κάθαρσης. Η δημιουργία και η ακρόαση μουσικής, από την άλλη, έχουν τη δυνατότητα να βελτιώσουν την ψυχική μας ευεξία, προσφέροντας ανακούφιση από το στρες και το άγχος. Η ακρόαση μουσικής που μας ευχαριστεί ή που μας γεμίζει, προκαλεί απελευθέρωση ντοπαμίνης και τέλος, λειτουργεί ως έναυσμα για τον προσωπικό αναστοχασμό και την αυτογνωσία. Μέσα από την ακρόαση συγκεκριμένων τραγουδιών ή τη σύνθεση κομματιών, τα άτομα έχουν την ευκαιρία να εξετάσουν τις εμπειρίες τους και να αναπτύξουν μια καλύτερη κατανόηση του εαυτού τους και των συναισθημάτων τους. Η μουσική και η ταυτότητα. Πώς μπορεί να συνδεθούν αυτά τα δύο? Η μουσική, όπως είπαμε, είναι ένας τρόπος έκφρασης και πιο συγκεκριμένα ένας τρόπος έκφρασης της ταυτότητας των ατόμων που τα βοηθά να συνδεθούν και με άλλα άτομα. Τα πιστεύω μας, οι μουσικές μας προτιμήσεις, είναι κάτι το οποίο αντανακλά και αυτό που είμαστε εμείς οι ίδιοι σαν άνθρωποι. Για παράδειγμα, η παραδοσιακή και λαϊκή μουσική επιτρέπει στους ανθρώπους να εκφράσουν την πολιτιστική τους κληρονομιά. Μέσα από τη μουσική, τα άτομα που συνδέονται με τις ρίζες τους ενισχύουν την αίσθηση της ταυτότητάς τους και του ανήκουν σε μία συγκεκριμένη κουλτούρα ή κοινότητα. Τα διαφορετικά είδη μουσικής, από την άλλη, αντιπροσωπεύουν συχνά χαρακτηριστικά ή αξίες, με αποτέλεσμα οι προτιμήσεις μας στη μουσική να σχετίζονται με την προσωπικότητά μας, αλλά και την εικόνα που θέλουμε να περάσουμε εμείς στους άλλους για τον εαυτό μας. Αν κάποιος, παραδείγματος χάρη, προτιμά τη ροκ μουσική, μπορεί να ταυτίζεται με την ανεξαρτησία και την ελευθερία. Ενώ αν κάποιος άλλος προτιμά την κλασική μουσική, τότε αυτό υποδηλώνει ότι μπορεί να είναι ένας τύπος πιο μαζεμένος, ο οποίος αναζητά την αρμονία και την ισορροπία στην καθημερινότητά του. Φτάνοντας προς το τέλος, θέλω να τονίσω κάτι πολύ σημαντικό. Η μουσική δεν έχει κανένα περιορισμό και κανένα όριο ηλικίας. Και αυτό γιατί τα ωφέλη της είναι πάρα πολλά, από την εμβρυακή κιόλας ηλικία μέχρι και την τρίτη ηλικία. Έρευνες έχουν δείξει ότι από την εμβρυακή ηλικία ακόμα, στον 5ο ή 6ο μήνα της κύησης, το έμβριο είναι ικανό να ακούσει. Η ακρόαση της μουσικής από τη μητέρα του και δι χαλαρής μουσικής βοηθά και την ίδια τη μητέρα να μειώσει το άγχος της, αλλά και να δημιουργήσει στη μεταξύ τους σχέση έναν ασφαλή δεσμό. Έπειτα, στη βρεφική ηλικία, η μουσική μπορεί να βελτιώσει τις γνωστικές ικανότητες και τη συναισθηματική ανάπτυξη του βρέφους. Τα τραγούδια, που συνήθως έχουν επαναλαμβανόμενους στίχους, βοηθούν τα βρέφη να αναπτύξουν την αίσθηση του ρυθμού και να κατανοήσουν τη γλώσσα, εκφράζοντας δειλά-δειλά κάποια συναισθήματα. Στην παιδική ηλικία, η επίδραση της μουσικής είναι φανερή στην εκπαίδευση και συμβάλλει στη γνωστική ανάπτυξη και στην ενίσχυση της μνήμης και της συγκέντρωσης. Ενώ στην ενήλικη ηλικία, η μουσική συνεχίζει να αποτελεί μέσο έκφρασης και διαχείρισης συναισθημάτων. Πολλοί άνθρωποι ακούν μουσική για χαλάρωση, άλλοι για διασκέδαση, άλλοι για μεγαλύτερη παραγωγικότητα. Τα άτομα που ασχολούνται με τη μουσική ή τα άτομα που δεν ασχολούνται με τη μουσική, τα άτομα που παίζουν κάποιο όργανο ή τα άτομα που δεν παίζουν κάποιο μουσικό όργανο,
μπορούν να έχουν αυξημένη συναισθηματική ευελιξία και να διατηρούν καλύτερα τις γνωστικές τους ικανότητες με την πάροδο των χρόνων. Τέλος, στην τρίτη ηλικία η μουσική έχει αποδειχθεί ιδιαίτερα ευεργετική. Βοηθά στη μείωση του άγχους, βελτιώνει τη διάθεση και ενισχύει τη μνήμη. Σε άτομα με Αλτσχάιμερ ή με άλλες μορφές ανίας, έχει βρεθεί ότι η μουσική επαναφέρει μνήμες και βελτιώνει την αίσθηση της ταυτότητας. Ο ρυθμός και η μελωδία βοηθά τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας να διατηρήσουν κάποιες νοητικές λειτουργίες, ενώ η συμμετοχή σε ομάδες τραγωδιού τα βοηθάν να καταπνίξουν, ας πούμε, συναισθήματα μοναχικότητας ή ακόμα και κατάθλιψης, μειώνοντας έτσι το αίσθημα μοναξιάς. Φτάνοντας προς το τέλος, θα ήθελα να τονίσω ότι η μουσική έχει αδιαμφισβήτητη επίδραση στην ψυχική μας διάθεση, αλλά και στην καθημερινότητά μας. Αποτελεί ισχυρό εργαλείο που μπορεί να λειτουργήσει θεραπευτικά, χαλαρωτικά, ακόμα και ενδυναμωτικά. Θα ακολουθήσει σαν επίλογος ένα βιντεάκι το οποίο είναι φτιαγμένο από τα μέλη μιας ομάδας τραγουδιού, στην οποία συμμετέχω και η ίδια στα Γιάννενα. Αυτό το βιντεάκι λοιπόν περιέχει τις σκέψεις μερικών παιδιών γύρω από τη μουσική. Ασχολούμαι με τη μουσική από την ηλικία των 6 ετών, 10 χρόνια περίπου πριν. Ξεκίνησα μαθαίνοντας βιολί και συνέχισα με μαθήματα φωνητικής, τα οποία εξακολουθώ να κάνω μέχρι και σήμερα. Η μουσική ήταν συνοδοιπόρος μου σε μια δύσκολη περίοδο της ζωής μου μέσα στα παιδικά μου χρόνια, την οποία βίωσα μέσα στο οικογενειακό μου περιβάλλον. Όμως, πραγματικά πιστεύω ότι με τη μουσική κανείς δεν πάει πίσω, μόνο μπροστά. Σε βοηθάει να εξελίξεις τη σκέψη σου και τα συναισθήματά σου, να τα εκφράσεις και να νιώσεις και να κατανοήσεις ακόμα περισσότερα. Η μουσική για μένα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Από μικρή ηλικία είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς μου. Με πατέρα μουσικό και με δική του ορχήστρα είχα πάντα επιρροές από εκείνον, άκουγα συνεχώς μουσική στο σπίτι, ήθελα δεν ήθελα. Τραγουδάω, παίζω κιθάρα, κάπου είναι η κιθάρα. Και έχει γίνει από χόμπι, από ένα πολύ ωραίο χόμπι, δουλειά εδώ και κάποια χρόνια, χωρίς απαραίτητα όμως να το θεωρώ δουλειά, γιατί δεν το κάνω αναγκαστικά. Είναι κάτι το οποίο με γεμίζει με πάρα πολλά συναισθήματα, όμορφα συναισθήματα, καμιά φορά και άσχημα ας πούμε, αλλά ποτέ δεν με έχει στεναχωρήσει τόσο πολύ μουσική για να πω ότι θα την παρατήσω. Είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν φεύγει ποτέ από τη ζωή μου και δεν θα το αλλάξω με τίποτα. Μουσική θεωρώ ότι επηρεάζει όλους τους ανθρώπους σε διαφορετικό βαθμό και επίπεδο προφανώς. Εμένα προσωπικά με βοήθησε να διαχειριστώ τον πόνο μου σε μια πολύ δύσκολη απώλεια που βίωσα στο παρελθόν. Επίσης, σε στρεσογόνες καταστάσεις έχω πιάσει τον εαυτό μου να σιγοτραγουδάει για να ρίξει τα επίπεδα άγχους και πάντα λειτουργεί, πάντα ανέβω καλύτερα. Η μουσική με βοηθά να εκφράζομαι, έχει την ικανότητα να κάνει τα συναισθήματά μου πιο έντονα και μπορεί να με απογειώσει ή να με ρίξει στα πατώματα. Άμα το θες τόσο πολύ τη μοίρα σου να αλλάξεις, πρέπει να ψάξεις να την βρεις και να την καλοπιάσεις. Γιατί ασχολούμαι με τη μουσική? Ωραία ερώτηση. Γιατί είναι το μόνο πράγμα που μπορεί να βάλει σε τάξη το χάος που υπάρχει μέσα στο μυαλό μου. Η προσωπική μου ενασχόληση με τον κόσμο της μουσικής θεωρώ ότι είναι ένα φυσικό επακόλουθο, καθώς μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον όπου η μουσική κατήχε πρωταρχικό ρόλο. Η επίδραση της μουσικής σε κοινωνικο-συναισθηματικό επίπεδο είναι σπουδαία, καθώς έχω παρατηρήσει και συνεχίζω να παρατηρώ ότι η διαδικασία της εκμάθησής της έχει ενισχύσει την αυτοεκτίμησή μου και το αίσθημα της αυτοπεποίθησής μου σε μέγιστο βαθμό, καθώς κατά την διαδικασία της εκμάθησής της
έχω κατακτήσει νέες δεξιότητες και ικανότητες και αυτό πραγματικά με έχει βοηθήσει στο να νιώσω καλύτερα. Η μουσική για μένα είναι κάτι που με κράτησε στην παιδική μου ηλικία, καθώς βίωσα μια πολύ άσχημη οικογενειακή κατάσταση. Η μουσική λοιπόν με κράτησε. Όταν μου χαρίσανε Walkman, αυτό έγινε μέρος του σώματός μου. Άκουγα πολύ ραδιόφωνο, ανακάλυψα πολλά είδη μουσικής. Στηρίχτηκα στη μουσική, είναι το μοναδικό σημείο αναφοράς μου στη ζωή μου, η μουσική, και δεν θα το αφήσω γιατί με γεμίζει, μου δίνει ευτυχία, με κάνει να νιώθω αγάπη, με κάνει να κατακτώ πράγματα και να νιώθω μέρος ενός πολύ όμορφου συνόλου. Αυτό είναι η μουσική για μένα, η αγάπη. Ο Χατζής έγραψε ένα τραγούδι για την αγάπη και πόσο δυνατή είναι. Και πόσο τον αγαπάς όπως ο γέρος τη ζωή που τον αφήνει. Ζητάς όπως το χώμα τη βροχή, όπως το χιόνι τη φωτιά και ο πονεμένος τη γιατριά. Όταν μπαίνεις μέσα στη μουσική και όταν μπαίνεις μέσα στο τραγούδι, ανοίγουν δύο χέρια. Δύο χέρια, όταν σ' αγκαλιάσουνε, δεν σε ξαναφύγουν ποτέ. Είσαι πάντα δέσμιός τους. Αλλά είναι τόσο γλυκιά αυτή η δέσμευση με το τραγούδι και με τη μουσική, που ευτυχώς λες ότι μπήκα κι εγώ μέσα και μ' αγκάλιαζα αυτά τα δύο χέρια. Έτσι θα κλείσω κι εγώ. Πιστεύω ότι όποιος εμπλέκεται με τη μουσική, είτε ενεργητικά είτε παθητικά, είναι τυχερός και ευτυχώς που αυτά τα δύο χέρια άνοιξαν και τον έκλεισαν μέσα, τον έκαναν δέσμιο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να σας καλησπερίσω και εγώ με τη σειρά μου. Με τους περισσότερους είμαστε ήδη γνωστοί. Έχω τη χαρά να είμαι δεύτερη φορά σε μια αντίστοιχη εκδήλωση, αλλά και πολλές περισσότερες άλλες εκδηλώσεις εδώ στην περιοχή και χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα το Διοικητικό Συμβούλιο της Φιλαρμονικής και κυρίως την Πρόεδρο, που μου δίνει την ευκαιρία να βρίσκομαι εδώ, με ανθρώπους που θα συζητήσουμε, θεωρώ, ιδιαίτερα ενδιαφέροντα θέματα, και που αυτή τη φορά θα γίνεται σε συνδιοργάνωση με το Τμήμα Φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Είναι πολύ σημαντικό για το τμήμα να συμμετέχει σε τέτοιου είδους δράσεις. Ένα τμήμα που δεν ασχολείται μόνο και αποκλειστικά με το γνωστικό αντικείμενο, ενδιαφέρεται και για ευρύτερα κοινωνικά θέματα και έτσι θα έπρεπε να κάνει ένα πανεπιστημιακό τμήμα από τη στιγμή που αναλαμβάνει να ενισχύσει νέους ανθρώπους για να βγουν στη ζωή, όχι μόνο στην επαγγελματική, αλλά και στην κοινωνική του ζωή. Εγώ δεν θα τα πω τόσο μελωδικά όσο τα είπε η Κατερίνα, βέβαια. Δεν είναι και το θέμα μου σχετικό με τη μουσική. Θα μιλήσω για θέματα που αφορούν κυρίως τους γονείς, για το πώς η δική τους στάση και αν επηρεάζει τη συναισθηματική ανάπτυξη των παιδιών. Άρα λοιπόν, φεύγοντας από εδώ, αυτό που θα ήθελα είναι να έχουμε απαντήσει σε αυτά τα ερωτήματα. Επηρεάζουν τελικά οι γονείς στην σημαντική κατάσταση του εφήβου ή όχι? Υπήρξαν σύγχρονες απόψεις που λέμε ότι δεν συμβαίνει αυτό, ότι το κάθε παιδί, ο κάθε έφηβος έχει τη δική του προσωπικότητα. Άρα είναι ανεπηρέαστος από το τι συμβαίνει στο περιβάλλον, ακόμα και στο οικογενειακό. Υπήρχε άποψη ότι οι γονείς έχουν ακόμα και το δικαίωμα να τσακώνονται μεταξύ τους και μπροστά στο παιδί. Αυτό δεν θα πρέπει να τους περιορίζει ότι είναι ο γιος ή η κόρη εκεί. Έχουν την επιλογή, έλεγε η άποψη αυτή, να εστιάσουν και τα παιδιά ή όχι. Άρα λοιπόν, μάλλον η συμπεριφορά των γονέων δεν θα πρέπει να επηρεάζει
την συμπεριφορά των παιδιών. Και το υποστηρίζουν με το γεγονός ότι βλέπουμε ότι δύο αδέρφια έχουν διαφορετικές αντιδράσεις στο ίδιο περιβάλλον. Ή πολλές φορές λένε οι γονείς ότι επηρεάζονται από την παρέα τους. Εγώ τι μπορώ να κάνω? Αν όμως τελικά επηρεάζει η συναισθηματική ανάπτυξη των παιδιών οι γονείς, σε ποιο βαθμό γίνεται αυτό? Σε μικρό ή σε μεγάλο? Και αυτό περιορίζεται μόνο στην πρόληψη μιας ανεπιθυμητής συμπεριφοράς ή και στην αντιμετώπιση? Θα προσπαθήσω να μην μιλήσω θεωρητικά όπως και την προηγούμενη φορά και να δούμε κάποιες συγκεκριμένες περιπτώσεις και να βγάλουμε μαζί ίσως και τα συμπεράσματά μας. Έχουμε λοιπόν δύο πραγματικές περιπτώσεις, παιδιά τα οποία έχουμε δει στα πλαίσια της υποστήριξης των σχολείων. Έχουμε λοιπόν την περίπτωση του Γιάννη, ο οποίος αρνείται να πάει στο σχολείο, είναι επιθετικός στο σπίτι αν το αρνηθούν κάτι, απομονωμένος από τους συνομιλίκους και πολλές ώρες στο διαδίκτυο. Αυτό ήταν η περιγραφή του σχολείου και το πρόβλημα μέσα σε εισαγωγικό του Γιάννη. Βλέποντάς το λοιπόν, κάποιος θα πει αυτό που θα πρέπει να κάνουμε εδώ είναι να του πούμε πόσο κακό είναι το διαδίκτυο, επικίνδυνο, να τον βάλουμε ίσως σε ομάδες με άλλα παιδιά για να αρχίζει να προσαρμόζεται, να του πούμε πόσο καλό είναι το σχολείο και τι θα χάσει αν δεν έρχεται. Αυτό πάει η σκέψη μας ότι θα πρέπει να κάνουμε και αυτό έκαναν και οι εκπαιδευτικοί. Μόνο που δεν είχε αποτέλεσμα. Και θα δούμε γιατί. Παίρνοντας λοιπόν λίγο το ιστορικό του Γιάννη, βλέπουμε ότι ο Γιάννης ζει με τον παππού και τη γιαγιά. Έχουμε και εδώ παππούδες και γιαγιάδες, άρα νομίζω θα έχει σημασία αυτό που θα πούμε. Οι οποίοι του κάνουν όλα τα χατήρια. Η γιαγιά είναι αυτή η οποία καθορίζει τις σχέσεις και τις συμπεριφορές μέσα στην οικογένεια του Γιάννη. Υπάρχει και αδερφός, μαζί με τους γονείς ζουν σε άλλο σπίτι, οι οποίοι αδυνατούν να ελέγξουν την παρεμβατική συμπεριφορά της γιαγιάς, η οποία φαίνεται να ρυθμίζει τα πάντα. Βλέποντας τώρα αυτό το ιστορικό, ίσως αλλάζουμε λίγο άποψη για το τι πρέπει να κάνουμε, για το τι φταίει στο Γιάννη. Και αν τελικά ο Γιάννης έχει παθολογική συμπεριφορά, ή μήπως είναι φυσιολογική αντίδραση σε ένα παθολογικό περιβάλλον. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει χάσιμο ρόλο. Ποιος ο παππούς είναι πατέρας, η γιαγιά κάνει τη μάνα, η μητέρα πού είναι, ο αδερφός γιατί ζει αλλού. Βλέπουμε επίσης ότι η γιαγιά, έστω εφόσον έχει αναλάβει αυτή το ρόλο της διαπαιδαγώγησης, κάνει όλα τα χατήρια του Γιάννη. Είναι σωστό αυτό? Όταν ρωτούσαμε τον Γιάννη γιατί δεν πάει στο σχολείο, έλεγε ότι δεν πηγαίνω διότι η γιαγιά δεν μου παίρνει ένα ποδήλατο. Δεν έχεις φαντάζομαι καθόλου ποδήλατο? Το ρώτησα. Λέει όχι έχω, αλλά είναι ένα των 800 ευρώ, θέλω ένα πιο ακριβό και πιο καλό. Και όντως η γιαγιά έκανε οικονομίες για να μπορέσει να αγοράσει στον Γιάννη το ακριβό ποδήλατο το οποίο ήθελε. Να πω ότι όποτε δεν του γινόταν τα χατήρια, ο Γιάννης κλωτσούσε τον παππού και τη γιαγιά. Άρα βλέπω ότι δεν υπήρχε κανένα όριο καταρχήν από αυτούς που τον μεγάλωναν. Θα δούμε επίσης ότι δεν υπήρχαν όριο όμως και από τους γονείς του Γιάννη προς τον παππού και τη γιαγιά. Γι' αυτόν τον λόγο μεγάλωναν τον Γιάννη αυτοί οι δύο άνθρωποι. Και γιατί η γιαγιά ήταν τόσο παρεμβατική? Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι στο γραφείο έφεραν τον Γιάννη η γιαγιά. Και ρωτάμε, το σχολείο δεν έχει κηδεμόνες? Έχει, λέει. Ποιος είναι γραμμένος στην καρτέλα του σχολείου? Ήταν παράνομο για το σχολείο, ξέρετε αυτό που έκανε. Και δεν το γνώριζε καν. Γιατί δεν ήρθαν οι κηδεμόνες? Οι οποίοι υπάρχουν, γραμμένοι μητέρα και πατέρας. Θεωρούσαμε ότι δεν υπήρχαν. Γιατί δεν έρχονται? Ξέρει καλύτερα η γιαγιά. Ξέρει καλύτερα η γιαγιά. Ένα ερώτημα αυτό, γιατί ξέρει καλύτερα η γιαγιά. Μάλιστα, όταν καλέσαμε η μητέρα, είπαμε στη γιαγιά την επόμενη φορά να έρθει η μητέρα ή ο πατέρας και οι δύο μαζί. Δεν χρειάζεται, θα σας τα πω εγώ. Εδώ θα ήθελα όμως να δω και τους γονείς. Ήρθαν εκεί οι γονείς και η γιαγιά μέσα. Παρακαλώ, θα ήθελα να δω μόνος τους γονείς. Ναι, μα αυτοί δεν θα τα πούνε καλά. Δεν πειράζει, θα μου τα πείτε εσείς μετά. Αυτό το μοτίβο υπήρχε σε όλη τους τη ζωή. Και η μητέρα, όταν ήταν μόνη της μες στο γραφείο και μπορούσε να μιλήσει, έλεγε ότι πραγματικά και μέσα στο σπίτι δεν μπορούμε να κυκλοφορήσουμε ελεύθερα, γιατί η γιαγιά μπαίνει και ρυθμίζει τα πάντα, ελέγχει τα πάντα, διορθώνει τα πάντα. Άρα λοιπόν βλέπουμε εδώ μια δυσλειτουργία μιας οικογένειας, η οποία βγαίνει μες στο Γιάννη. Το σχολείο, οι υπόλοιποι βλέπουν μια συμπεριφορά η οποία θεωρούν παθολογική, αλλά δεν είναι παθολογία του Γιάννη. Είναι παθολογία της οικογένειας. Άρα λοιπόν γι' αυτό το λόγο και δεν υπήρχαν οι όποιες παρεμβάσεις γίνονται. Θα πάνε οι ειδικοί, θα μιλήσουν στο Γιάννη, θα του πούνε τι είναι σωστό και τι είναι λάθος και δεν λειτουργεί.
Γιατί δεν είναι εκεί το πρόβλημα. Ούτε εκεί πρέπει να γίνει η παρέμβαση. Η παρέμβαση πρέπει να γίνει στην οικογένεια και αυτόματα θα λυθεί το πρόβλημα του Γιάννη. Άρα λοιπόν, αν θέλουμε να βγάλουμε ένα μικρό συμπέρασμα από τη μικρή αυτή ιστορία, ένα σημαντικό πράγμα που θα πρέπει να κρατήσουμε ότι πρέπει να υπάρχουν όρια. Η πλήρης ελευθερία που πολλοί ίσως υποστηρίζουν ότι πρέπει όλα να είναι ελεύθερα και να υπάρχει επιλογή από οποιαδήποτε ηλικία κτλ. Είναι λάθος. Θα έλεγα μόνο ότι είναι κλιματική κάποιες φορές και ιδίως σε ανήλικους. Τα όρια πρέπει να υπάρχουν, άλλωστε υπάρχουν όρια στους ανήλικους. Μπορούμε εμείς στη δουλειά μας να κάνουμε ό,τι θέλουμε, ή στις κοινωνικές μας σχέσεις, όχι. Πόσο μάλλον σε ένα παιδί το οποίο δεν γνωρίζει ακόμα μέχρι που πρέπει να φτάσει και είμαστε εμείς εκεί. Γι' αυτό είμαστε και οι δαιμόνες. Τα παιδιά δεν είναι με αυτόματο πιλότο. Τα παιδιά πρέπει να τα καθοδηγήσουμε σε ένα σημείο. Και ένας τρόπος είναι να βάλουμε όρια. Γι' αυτό δείχνει και η έρευνα ότι τα παιδιά που μεγαλώνουν με όρια έχουν μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Δεν έχουν ψυχικά τραύματα που κάποιοι λένε μην πούμε όχι ή μην σταματήσουμε κάποια δουλειά γιατί μετά θα φέρει ψυχικά τραύματα όπως είχαμε εμείς. Αντίθετα, έχουν καλύτερη αυτοπεποίθηση, νιώθουν μεγαλύτερη ασφάλεια γιατί κάποιος τους λέει μέχρι πού μπορούν να πάνε και γίνονται πιο υπεύθυνα άτομα. Θα θυμηθώ στην εκπαίδευσή μας ως ψυχοθεραπευτές, κάνουμε προσωπική ανάπτυξη και λέγαμε τις εμπειρίες μας. Όλοι λέγαμε ότι στα παιδικά και φοιτητικά χρόνια οι γονείς μας περιόριζαν, δεν μας άφηναν να βγούμε αργά κτλ. Ήταν μια συνάδελφος εκεί, η οποία έλεγε: εγώ δεν είχα τέτοια προβλήματα. Οι γονείς μου λέγανε όπου θέλεις, πάρε και τα χρήματα, είχα ελευθερία. Καλοτυχήσαμε, λέμε, τυχεροί ήσουν εσύ. Και λέει όμως τώρα που είναι στην ενήλικη ζωή, όχι. Ήταν σαν να ήμουν στην έρημο και να μου λέγανε όπου θέλεις πήγαινε. Θα ήθελα, λέει, να είχα, ας αντιδρούσα. Θα ήθελα να είχα έναν άνθρωπο που πήγαινε προς τα εκεί. Ας μην το έκανα. Να έχω κάποιον εκεί όμως να μου το πει. Το ξέφρασε ο ίδιος ο άνθρωπος που απόλαυσε αυτή την ελευθερία, την παρουσίασε σαν κάτι που του δυσαρέστησε όμως. Στη συνέχεια και έτσι είναι. Επίσης, τα παιδιά που προστατεύονται από την πραγματικότητα να μην χάσουν τίποτα. Γιατί να μην πάρει το ακριβό κινητό εφόσον μπορώ να το πάρω, γιατί να το στερηθεί το παιδί μου. Προφανώς δεν θα μπορούν να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες της ζωής και θα αντιμετωπίσουν δυσκολίες. Άρα, εγώ του φτιάχνω μια γιάννα και του κάνω ανίκανο να μπορέσει να βγει έξω από αυτήν. Άρα, αντί να τον ωφελώ, του κάνω ζημιά. Όταν δεν του βάζω όρια, όταν πρέπει. Επίσης, το όριο δείχνει αγάπη, δεν δείχνει αυστηρότητα ή κακία ή αδιαφορία. Για να βάλω όριο πρέπει να είμαι εκεί. Να ξέρω, το παιδί μου είναι εκεί, δεν είναι, έφυγε, πού πήγε. Άρα πρέπει να δώσω προσοχή. Το εύκολο είναι να μην βάλω. Κάνω ό,τι θέλεις, πήγαινε όπου θέλεις και όταν θυμηθείς μου λες. Αυτό είναι το εύκολο, για να κάνω και εγώ τη δουλειά μου. Για να δίνω όριο σημαίνει ότι είμαι εκεί και δίνω ενδιαφέρον στο παιδί μου. Και το παιδί ας αντιδράει, το θεωρεί ως ένδειξη αγάπης και παρουσίας του γονιού. Και η πλήρης απουσία ορίων, το καταλαβαίνουμε όταν κάποιος είναι ανεξέλεγκτος, διαμορφώνει παιδιά που στη συνέχεια θα έχουν κακή συμπεριφορά και δεν θα γίνουν αποδεκτοί από τους άλλους. Γιατί από το οικογενειακό πλαίσιο, ας πούμε, ότι θα γίνουν αποδεκτοί όπως και να έχει. Ό,τι και να κάνουν. Δεν θα γίνουν από τους άλλους όμως. Άρα, όταν έχουν μάθει ότι εγώ θα λειτουργώ όπως θέλω, αυτό μεταφέρουν και στην κοινωνική του ζωή και εκεί θα απογοητευτούν πάρα πολύ σύντομα. Βέβαια, πέρα από τα όρια, πρέπει να υπάρχει και η άλλη πλευρά, να δίνουμε ελευθερίες στα παιδιά, να αυτοενεργήσουν, να δημιουργήσουν δικά τους πράγματα, δικές τους ιδέες, δικές τους πράξεις, ακόμα και να κάνουν και τα λάθη τους. Απλώς πρέπει να ξέρουμε σε ποιο σημείο θα δώσουμε την ελευθερία και σε ποιο σημείο θα βάλουμε κάποιο όριο. Πάμε στη δεύτερη περίπτωση, πάμε στην περίπτωση της Μαρίας. Εδώ έχουμε τη Μαρία που έρχεται με κρίσεις άγχους και πανικού στο σχολείο, κυρίως πριν από τα διαγωνίσματα. Όλοι οι καθηγητές, μην αγχώνεσαι, είσαι καλή μαθήτρια, θα τα καταφέρεις, εσύ πάντα διαβάζεις, σε πιστεύουμε κτλ. Κρίσεις άγχους η Μαρία. Για να δούμε, έχει καμία σχέση με την οικογένεια. Έχουμε λοιπόν τη μητέρα, γιατρός η ίδια, η οποία λέει ότι αν δεν γίνεις γιατρός δεν θα είσαι τίποτα. Δεν θα σε σέβονται οι άλλοι, άρα έχεις άγχος. Έβλεπε η γιατρός την κόρη να έχει άγχος και την πίεζε παραπάνω για να μάθει να είναι σκληρή και να ξεπερνάει τον άγχος. Γιατί έτσι κι αλλιώς τώρα καθορίζεται η ζωή της. Αν δεν γίνει γιατρός αυτή τη στιγμή δεν θα είναι κάτι. Έχει σχέση λοιπόν η κρίση άγχους της Μαρίας με αυτό που ακούει από τη μητέρα, προφανώς.
Η ίδια η μητέρα λοιπόν όχι μόνο δεν ήρθε να λύσει το πρόβλημα της κόρης, προσέξτε, δεν ενδιαφέρθηκε να φύγει το άγχος, ήρθε να χρησιμοποιήσει και εμάς για να πείσουμε την κόρη ότι πρέπει όντως να γίνει γιατρός και άρα με κάποιο τρόπο να μην έχει άγχος για να καταφέρει αυτό που κάνει. Έτσι για την ιστορία να σας πω ότι όταν η μητέρα κατάλαβε ότι δεν μπορούσε να γίνει το δικό της, είπε ότι κοιτάξτε να δείτε, να πω ότι η Μαρία ούτε ενδιαφέρον είχε για το συγκεκριμένο αντικείμενο, της άρεσε κυρίως η μουσική, αλλά ούτε και τις δυνατότητες. Η μητέρα λοιπόν μας εκμυστηρεύτηκε ότι κοιτάξτε να δείτε και να μην περάσει, εγώ έχω έτοιμα τα χρήματα να στείλω στο εξωτερικό και να γίνει γιατρός. Μην της το πείτε όμως για να μην παραιτηθεί από τώρα. Άρα λοιπόν είναι περίεργο που η Μαρία έχει κρίσεις άγχους. Και μπορούμε και ίσως να προεκτείνουμε και να δούμε και στο μέλλον η Μαρία πώς θα είναι αν μπει σε αυτή τη διαδικασία πραγματικά, αν τη στείλουν έξω να σπουδάσει και τα λοιπά. Τι υποθέτουμε. Πιθανότατα όχι μόνο κρίσεις άγχους έχει, αλλά να έχει και περισσότερες δυσκολίες. Όταν ρώτησα τη Μαρία στη συνάντησή μας, πρέπει να φύγουμε από το θέμα των εξετάσεων, να πούμε ότι πέρασε, θα καταφέρει, μην αγχώνεσαι, γι' αυτό θα το δούμε. Πες μου λίγο πώς θα είναι το μέλλον σου, μπορεί να μου το περιγράψεις. Δηλαδή να πω στη σχολή, να κάνω δύο γλώσσες εκείνη τη στιγμή, να κάνω μεταπτυχιακό και αμέσως μεταπτυχιακό να μην χάσω χρόνο. Λέω, αγχώθηκα εγώ που το άκουσα. Φοιτήτρια δεν είπε να πάω να γνωρίσω ένα μέρος, να κάνω φιλίες και να κάνω και τις σπουδές μου. Ό,τι είχε ακούσει και ό,τι είχε υιοθετήσει από τη μητέρα. Ρωτώντας την, εντάξει, η μητέρα είναι πιεστική, ο πατέρας, όχι, λέει, ο πατέρας δεν μου λέει τίποτα, αλλά τουλάχιστον έχεις κάποιον ο οποίος δεν σε πιέζει σε αυτό. Ναι, αλλά και ο πατέρας λέει, είναι όλη την ώρα στο ίντερνετ και παίζει ένα παιχνίδι με αεροπλάνα. Δεν μου λέει τίποτα κι αυτός. Τελικά λέω, Μαρία, τι θα ήθελες από τους γονείς σου? Ο ένας να είναι λιγότερο πιεστικός και ο άλλος να δείξει μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Απλή λύση μας την έδωσε η Μαρία. Άρα το να πούμε αν πρέπει να αγχώνεται ή πόσο καλή μαθήτρια είναι δεν τη βοηθάει. Είναι γενικότητες. Ένας λόγος για τον οποίο η Μαρία έχει κρίση πανικού είναι γιατί η οικογένεια λειτουργήσε με αυτόν τον τρόπο. Άρα λοιπόν οι γονείς αγχώνουν οι γονείς. Είτε άμεσα, αν πω κάποιον πρέπει να το κάνεις αυτό, είτε πολλές φορές και έμεσα. Δηλαδή δεν το λένε με λόγια, αλλά το δείχνουν με άλλες συμπεριφορές. Μαθητής ο οποίος είχε επίσης έντονο άγχος και οι γονείς του δεν του είπαν ποτέ τίποτα, εκπαιδευτικοί οι γονείς. Οι γονείς σου λένε να περάσεις και τα λοιπά, οπωσδήποτε φαντάζομαι θα θέλω, όχι, λέει, δεν μου έχουν πει τίποτα. Και όντως και οι γονείς λέει, εμείς δεν του λέμε, ξέρουμε ότι δεν πρέπει να του πούμε τι να κάνει. Τότε τι συμβαίνει, για ποιο λόγο? Όταν μιλούσαν οι γονείς μεταξύ τους ή στο τηλέφωνο με άλλους εκπαιδευτικούς, τι λέγανε? Εκθιάζανε αυτόν που πέρασε με 19, αυτός που τα κατάφερε, τα άκουγε λοιπόν το παιδί. Άρα μπορεί άμεσα να μην του είπαν τίποτα, έμεσα καταλάβανε ότι οι γονείς του αποδέχονται αυτούς που θα περάσουν σε αυτή τη σχολή ή που θα περάσουν στο πανεπιστήμιο. Άρα μόνος του έβαζε στο μυαλό ότι εγώ πρέπει να γίνω σαν και αυτόν και αγχώνονταν. Όμως η βαθύτερη αιτία ήταν οι γονείς. Και πολλές φορές οι μαθητές μπορεί να λειτουργούν οι ίδιοι ενοχικά. Θα ξαναδώσουν οι γονείς χρήματα για τα φροντιστήρια, πάλι δεν πρέπει, άρα πρέπει να περάσω για να τους γλιτώσω χρήματα γιατί παλεύουν, δεν πρέπει να στερηθούν κτλ. Άρα εδώ δεν είναι τόσο η παρέμβαση των ίδιων γονιών, αλλά εμπλέκεται η οικογένεια με κάποιον τρόπο. Πάμε να δούμε την περίπτωση της Ξένιας. Κλαίει εύκολα η Ξένια. Έχει άγχος για τα πάντα, δεν μπορούν να προσδιορίσουν ότι τη στενοχώρησε αυτό ή κάτι άλλο. Το παραμικρό είναι ευσυγκίνητη και υπερευαίσθητη. Άρα λέμε ότι έχει μια βάση προσωπικότητας η οποία το παραμικρό στενοχωριέται. Να την κάνουμε λίγο πιο ισχυρή, λέμε, να της πούμε ότι η ζωή δεν είναι έτσι ή έχεις τόσα θετικά χαρακτηριστικά και κάποτε να την ενισχύσουμε. Δεν τη βοηθάμε όμως έτσι. Για να δούμε γιατί. Η μητέρα η οποία ήρθε μαζί με την Ξένια ήταν μια γυναίκα η οποία ήταν η ίδια απογοητευμένη από τη ζωή της, εκλοβισμένη σε έναν γάμο τον οποίο απλώς υπομένει όπως ανέφερε, είχε η ίδια συμπτώματα άγχους από πάρα πολλά χρόνια και φαινόταν να έχει παραιτηθεί γενικά. Μια γυναίκα δραστήρια, η οποία δούλευε κάποτε, αλλά τώρα λόγω του γάμου και γενικά του περιβάλλοντος σταμάτησε να δουλεύει. Κύριος ο στόχος ήταν να ικανοποιήσει την οικογένεια και να τη φροντίσει πάρα πολύ.
ο άντρας να είναι πάρα πολύ ικανοποιημένος, χωρίς να είναι πάρα πολύ αυστηρός, αλλά ο κύκλος θα έκανε τα σχόλιά του. Χαρακτηριστικό είναι μάλιστα ότι είπε η ίδια: πήρα την κόρη μου κάποια στιγμή να πάμε ένα ταξίδι και στη μέση γυρίσαμε. Λέω γιατί? Διότι λέει, σκέφτηκα, θα πούνε οι άλλοι, φεύγουμε εμείς και αφήνουμε τον πατέρα πίσω για να κάνουμε εμείς ταξίδια, λέει, και γυρίσαμε τελικά στο σπίτι. Λέω, είστε ικανοποιημένοι από όλη αυτή τη ζωή? Όχι, λέει, αλλά αυτή είναι η ζωή μου τώρα, οπότε λέει πρέπει να τη συνεχίσω. Λέω, η κόρη σας θα θέλατε να ζείτε τέτοια ζωή? Όχι, λέει το παιδί μου. Ποτέ. Για το παιδί όχι, αλλά η ίδια το υπομένει. Τι μήνυμα όμως δίνει? Λέει, εντάξει, να μιλήσουμε τώρα για την κόρη, μα για την κόρη σας μιλάμε, λέω, τόση ώρα. Τότε συνειδητοποίησε λίγο ότι ίσως έχει έναν ρόλο όλο αυτό το οποίο κάνει και υπομένει για χάρη της οικογένειας σε αυτό το οποίο συμβαίνει στην ξένια. Μάλιστα, έτσι για την ιστορία, να σας πω ότι στη συνέχεια εκεί, επειδή ήμουν και εγώ καινούριος θεραπευτής, δεν ήξερα τα όρια μου και εγώ έπρεπε να έχω όριο πάνω στο πόσο μπορεί να πιέσεις κάποιον, πόσο έτοιμος είναι κάποιος να ακούσει κάτι. Είχα έτσι ενθουσιαστεί λίγο να το βοηθήσω αυτή τη γυναίκα, ξεπερνώντας λίγο τα όρια που μου τα έβαλε αυτή, ότι θέλω να μιλήσουμε άλλο. Μισή ώρα αργότερα δέχομαι ένα τηλεφώνημα, μια γυναίκα να κλαίει, ήταν η μητέρα της ξένιας, η οποία έλεγε ότι κύριε Μιχάλη, συχαίνομαι που κοιμάμαι μαζί του. Και έμεινε εκεί, δεν ήταν έτοιμη να δεχτεί τίποτα άλλο. Κατάλαβε όμως ότι η ξένια δεν ήταν τυχαίο που ήταν πάρα πολύ ευαίσθητη και που ξαφνικά, χωρίς κάποιον λόγο, στενοχωριόταν. Μπορεί να είχε κάποια σχέση. Ήταν η αρχή τουλάχιστον για να κάνει κάποιες αλλαγές. Οι αλλαγές δεν σημαίνει ότι διαλύω κάτι, μπορεί να προσπαθήσω να το φτιάξω. Το λέω γιατί η ίδια φοβόταν τι μου λέτε να χωρίσω ή να χαλάσω την οικογένειά μου, δεν είπα τίποτα. Απλώς να δούμε τι συμβαίνει. Άρα το άγχος είναι συναίσθημα μεταδοτικό, αυτό είναι γεγονός. Αν ο γονιός είναι αγχώδης ο ίδιος ή περνάει δυσκολίες, δεν σημαίνει ότι θα το καλύψω εγώ, να μην με βλέπει το παιδί μου. Όταν φεύγει το παιδί, εγώ κλαίω ή στενοχωριέμαι ή τσακώνομαι, δεν πάει έτσι. Θα αντιληφθεί το παιδί ότι κάτι συμβαίνει. Και θα το βγάλει με μια συμπεριφορά που δεν μπορούμε να την ερμηνεύσουμε, αλλά έχει σχέση με αυτό το οποίο βιώνει εκεί. Ακόμα και από τη βρεφική ηλικία θεωρείται ότι το παιδί μπορεί να καταλάβει κάποια σήματα από το ευρύτερο περιβάλλον, είτε καλά είτε αρνητικά. Πάμε να δούμε για την περίπτωση του Νίκου. Ο Νίκος αγγίζει επανειλημμένα με άσχημο τρόπο τις συμμαθήτριές του στο σχολείο. Πρόβλημα μεγάλο στο σχολείο, διαμαρτύρονται οι γονείς των κοριτσιών, τι θα γίνει με αυτό το παιδί. Τον πιάνουν, τον συμβουλεύουν, πρέπει να σταματήσει, δεν είναι σωστό. Ο Νίκος συνεχίζει. Η άποψη των γονέων, αν δεν πιάσει, πώς θα μάθει. Και μάλιστα λέει είναι φυσιολογικό και το δίνουν και έτσι μια επιστημονικότητα ότι και οι ψυχολόγοι το λένε. Ότι εντάξει, έτσι μαθαίνεις μέσα από την αφή, μέσα από την επαφή κτλ. Δεν είναι κάτι κακό. Τότε ο Νίκος γιατί να σταματήσει? Όταν τα σημαντικά πρόσωπα γι' αυτόν λένε ότι είναι φυσιολογικό, μην ακούς κανέναν. Θα ακούσουν τους εκπαιδευτικούς? Όχι. Θα ακούσουν τους γονείς. Άρα λοιπόν το να επιμένουμε να πείσουμε τον Γιάννη ότι πρέπει να το σταματήσει, μικρό αποτέλεσμα θα έχει. Θα πρέπει να δούμε οι γονείς αν έχουν τις σωστές απόψεις, γιατί τις έχουν και αν μπορούν να καταλάβουν ότι ίσως αυτό δεν είναι και τόσο συμβατό στο πλαίσιο στο οποίο κινείται ο Γιάννης εκείνη τη στιγμή. Άρα οι γονείς είναι πρότυπα. Ό,τι απόψεις έχουν, ό,τι σκέψεις και συμπεριφορές αναπαράγονται από το παιδί, έστω και αν δεν το πούν, αντιγράφουν. Άρα λοιπόν θα πρέπει να έχουμε λίγο στο μυαλό μας τι κάνουμε εμείς στη δική μας ζωή, στην ενήλικη, όχι των παιδιών, για να δούμε τι τα παιδιά θα βγάλουν σαν συμπεριφορά στη συνέχεια και για ποιο λόγο ίσως κάποιες από αυτές τις συμπεριφορές να είναι δυσλειτουργικές. Εδώ να ρωτήσω εσάς, να μην μιλάω εμένα, να βάλουμε ένα quiz. Έχουμε εδώ τον Βασίλη, είναι στενοχωρημένος, είναι αντιδραστικός ο Βασίλης, δεν θέλει να πηγαίνει στο σχολείο μετά από συνεχόμενα και έντονα πειράγματα των συμμαθητών του. Εδώ πώς ίσως υποθέτει ότι μπλέκεται η οικογένεια. Είναι στενοχωρημένος, αντιδράει πάρα πολύ. Τον πειράζουν βέβαια οι συμμαθητές του και αυτό πυροδοτεί αυτές τις συμπεριφορές, οι οποίες ενοχλούν βέβαια στη συνέχεια. Η οικογένεια
Έχει κάποιο ρόλο εδώ? Τι θα λέγατε, θα μπορούσε να επηρεάσει? Τι λέτε? Αυτοπεποίθηση, δεν κάνει το παιδί να νιώθει αυτοπεποίθηση. Δεν έχει αυτοπεποίθηση έτσι ώστε να αντέξει τα πειράγματα των άλλων. Και να αντιδράσει. Ωραία, θα μπορούσε να είναι μια απάντηση αυτή. Έχουμε κάποια άλλη? Ναι. Να μιλήσει, να υπάρξει μια συνεργασία με τον εκπαιδευτικό της τάξης. Αυτό είναι η λύση. Εγώ λέω, έχει κάποια εμπλοκή ως αιτία της συμπεριφοράς αυτής εδώ η οικογένεια. Ναι. Μήπως κάποιο μέρος της οικογένειάς του υφίστανται ανάλογη συμπεριφορά. Θα μπορούσε, άρα να αντιδράει με αυτόν τον τρόπο ο Βασίλης. Έχω όμως πειράγματα ήδη των συμμαθητών του. Ναι. Γιατί είναι στενοχωρημένος? Γιατί, το βλέπει, είναι στενοχωρημένος γιατί τον πειράζουν οι συμμαθητές του. Έχουμε εδώ μια αιτιολογία. Υπάρχει κακοποίηση στο σπίτι. Μήπως έχει απλά πολύ πιεστικούς γονείς και γι' αυτό είναι στεναχωρημένος και αντιδραστικός, γιατί δεν ακούνε αυτό που πραγματικά θέλει το παιδί. Και οπότε μετά έχει μειωμένη αυτοπεποίθηση, οπότε στο σχολείο δεν μπορεί να αντιδράσει στο πώς να διαχειριστεί μια κατάσταση με τους συμμαθητές του. Εγώ θα ρωτήσω, φταίνε οπωσδήποτε πάντα οι γονείς? Όχι. Άρα λοιπόν δεν θα κατηγορήσουμε για τα πάντα την οικογένεια. Εδώ έχουμε μια αιτιολογία. Έχουμε τον μαθητή ο οποίος δέχεται πειράγματα. Άρα λοιπόν εδώ δεν χρειάζεται να ψάχνουμε πάντα αν συμβαίνει κάτι. Μπορεί να υπάρχουν και όλα αυτά. Να υπάρχει και κακοποίηση στην οικογένεια, οπότε να πυροδοτούνται όλα αυτά. Μπορεί η οικογένεια να έχει πολύ μαλθακό τον Βασίλη και να μην μπορεί να αντιδράσει, αλλά δεν σημαίνει οπωσδήποτε ότι θα πρέπει να κατηγορούμε την οικογένεια για όλα. Έχει ένα σημαντικό μερίδιο για κάποια πράγματα, αλλά για κάποια άλλα δεν έχει. Μπορεί όμως να βοηθήσει. Έχει ρόλο όπως και να έχει. Οπωσδήποτε έχει ρόλο. Αλλά δεν σημαίνει ότι είναι αυτός ο οποίος παράγει το πρόβλημα, αλλά μπορεί απλώς να βοηθάει στην αντιμετώπιση του. Εδώ θα δούμε την ιστοσελίδα ενός ξένου πανεπιστημίου, δεν μας ενδιαφέρει κυρίως ποιο, που έχει μια σελίδα για τους γονείς. Και αναρωτιέται κανείς, τα παιδιά μια ζωή λένε πώς θα φύγω από τους γονείς, να μην τους ακούω, να κάνω τη ζωή μου κτλ. Και έρχονται όταν ηλικιώνεται και η σελίδα ενός πανεπιστημίου να βάζει μια καρτέλα για τους γονείς. Λίγο περίεργο, αλλά όμως έχει αιτιολογία. Θέλουν οι ίδιοι οι φοιτητές που λέγανε μέχρι τότε να φύγω μακριά, να μην ακούω τους γονείς, να κάνω ό,τι θέλω, φαίνεται να θέλουν οι ίδιοι το ενδιαφέρον των γονιών τους μετά, και ίσως και περισσότερο. Να ρωτήσουν αν πήγα καλά στις εξετάσεις, να ρωτήσουν πώς πηγαίνω στις σπουδές μου, πώς είναι η ζωή μου σε αυτή την πόλη ή σε αυτή τη χώρα. Το ζητάνε πλέον τα ενήλικα παιδιά τους. Αυτά που λέγαν τότε να φύγω ίσως και να μην σας ξανακούω, να κάνω αυτό που θέλω. Και δεν είναι τυχαίο που το Πανεπιστήμιο την έβαλε αυτή την καρτέλα εκεί, γιατί για να δηλώσει τη σημασία των γονιών σε προχωρημένες κοινωνίες, έτσι που θεωρητικά εκεί λένε ότι όλοι απελευθερώνονται μετά από τα 18, ότι έχουν ρόλο ακόμα οι γονείς, και έχουν ρόλο οι γονείς, και όχι μόνο για τα χρόνια τα φοιτητικά, ίσως και αργότερα. Τώρα, κάνουμε πολλές φορές προσπάθεια να αντιμετωπίσουμε κάποιο πρόβλημα και αντιμετωπίζεται πολύ καλύτερα όταν έχουμε και τη συνεργασία των γονέων. Γιατί? Γιατί όπως είδαμε στις περιπτώσεις που αναφέραμε, συχνά η αιτία βρίσκεται στην οικογένεια. Άρα το να μην εμπλέξουμε την οικογένεια και να μιλάμε μόνο με τα παιδιά, μικρό αποτέλεσμα θα έχουμε, καμιά φορά και καθόλου. Θα δούμε στην οικογένεια να υπάρχει βία, να υπάρχει αυταρχισμός, να μην υπάρχει επικοινωνία. Άρα αν δεν τα διορθώσουμε όλα αυτά, λίγη μικρή βοήθεια μπορούμε να δώσουμε στον ίδιο τον μαθητή. Είτε γιατί με τη συνεργασία της οικογένειας μπορούμε να βρούμε την λύση αν δεν το προκάλεσε αυτή. Ωραία, το παιδί σου δέχεται bullying, πώς μπορούμε να το βοηθήσουμε? Μπορείς να κάνεις κάτι εσύ γι' αυτό? Γιατί βλέπουμε γονείς που λένε, εντάξει, να γίνεις και εσύ πιο ισχυρός, ρίξου και εσύ μια μπουνιά. Ή και εσύ μη κάνεις, ξέρω εγώ, έτσι, εντάξει, να αντέχεις εκεί. Είναι κάποιες προτάσεις που κάνουν οι γονείς και δεν βοηθάνε, χειροτερεύει το πρόβλημα. Πώς να το προκαλούν όμως? Άρα ο ρόλος τους είναι σημαντικός και γι' αυτό. Τώρα συχνά βλέπουμε και λέμε, όπως όλες αυτές τις περιπτώσεις, ήταν σαν ατομικά προβλήματα. Προβλήματα του μαθητή. Είναι ατομικά όμως? Παράδειγμα, όταν υπάρχει μια μαθησιακή δυσκολία. Πολλές φορές μπορεί αυτή η μαθησιακή δυσκολία να μην είναι μόνο το παιδί, αλλά να προκαλείται από το οικογενειακό περιβάλλον και από αυτό που συμβαίνει εκεί. Αλλά ακόμα και αν δεν προκαλείται από εκεί, θα δούμε ότι μπορεί να προκαλεί τριγμούς αυτό το πρόβλημα σε όλη την οικογένεια.
φταίς εσύ που το παιδί βγήκε αυτιστικό, γιατί είχατε, ας πούμε, κληρονομικότητα στο σόι σας και αρχίζουν κόντρες μεταξύ των συζύγων, των συντρόφων. Ή φταίς εσύ που το παιδί έγινε τόσο επιθετικό, γιατί το καλόμαθες. Άρα προσέξτε, το ατομικό πρόβλημα μεταφέρεται σε όλη την οικογένεια. Άρα, όπως και να έχει, πρέπει να εμπλέξουμε και την οικογένεια σε θέματα που αφορούν τα παιδιά και τους μαθητές. Αρνούνται πολλές φορές οι γονείς στη συνεργασία, ενώ έρχονται για να βοηθήσουμε το παιδί, ήδη δεν θέλουν να συνεργαστούν, κάντε το εσείς καλά. Και από εκεί ξεκινάει το πρόβλημα. Γιατί θα πούνε το δικό μου παιδί προβληματικό, ή θα μου πούνε έλα και να σε βοηθήσουμε σαν γονέα, άρα εγώ δεν μεγάλωσα καλά το παιδί μου, άρα μου κάνουν παρατήρηση για τον τρόπο διαπαιδαγώγησης. Πολλές φορές δεν αποδέχονται το πρόβλημα οι γονείς, θεωρώντας ότι αυτό που λέτε εσείς δεν είναι πρόβλημα. Όπως στην περίπτωση του Νίκου που, πειράζει τις μαθήτρες, δεν είναι κακό σε αυτήν την ηλικία. Ή μπορεί να σκέφτονται τι θα γίνει αν πάμε σε κάποιο ειδικό, θα δώσουν φάρμακα, ή από τη συζήτηση εκεί που θα γίνει, μήπως αποκαλυφθούν πράγματα από την οικογένειά μας που δεν θέλουν να μαθευτούν. Άρα λοιπόν καλύτερο είναι να μην συνεργαστούμε και να μην πάμε καθόλου. Ή πολλές φορές έχουμε διαφωνία μεταξύ των γονέων, ο ένας μπορεί να θέλει και ο άλλος να αρνείται. Και εκεί να υπάρχει πρόβλημα, γιατί πολλές φορές τις περισσότερες χρειάζεται συνένεση και των δύο γονέων. Να μην μείνω εδώ. Δεν θα τα πούμε όλα προβληματικά σε ένα παιδί. Κάποιες συμπεριφορές που εμάς μπορεί να μας ξενίζουν ή να μην τις βλέπαμε στο παρελθόν δεν σημαίνει ότι είναι πρόβλημα, μπορεί να είναι της ηλικίας, αλλά οι γονείς πρέπει να ενημερωθούν και να ξέρουν τι είναι προβληματικό σε κάθε φάση και τι είναι φυσιολογικό. Πολλοί γονείς έρχονται, βλέπουμε ότι το παιδί μου δεν είναι τόσο κοινωνικό, απομονώθηκε μέσα, έχει πρόβλημα, σώστε το. Δεν χρειάζεται να σώσουμε κανένα παιδί. Μπορεί να είναι μια συγκεκριμένη φάση που πρέπει να περάσει και είναι φυσιολογική αναπτυξιακή πορεία του. Δεν αφήνω το όλα στην εμπειρία. Κλείνοντας, σιγά σιγά θα δούμε και κάποιες απόψεις ανθρώπων που έχουν μελετήσει το θέμα και το λένε με έναν πιο ποιητικό ίσως τρόπο. Όπως βλέπουμε ότι και στο λουλούδι που ανθίζει δεν ασχολούμαστε με το λουλούδι, με το γύρω-γύρω, το χώμα, θα βάλουμε λίπαρμα, θα το ποτίσουμε. Έτσι ακριβώς και για θέματα συμπεριφοράς των παιδιών δεν θα ασχοληθούμε μόνο με το παιδί, αλλά και με το χώμα που υπάρχει γύρω, το περιβάλλον του, το άμεσο κυρίως. Είναι όμως και για τα καλά πράγματα υπεύθυνοι γονείς, δεν είναι μόνο για τα προβλήματα. Άρα πίσω από αυτά που θα δούμε, από τις επιτυχίες ενός παιδιού, θα δούμε και γονείς οι οποίοι προσπάθησαν οι ίδιοι, αλλά και πίστεψαν σε αυτό το παιδί και του έδωσαν την όθηση να το καταφέρει. Άρα λοιπόν και στα θετικά και στα αρνητικά μπορούμε να δούμε μια εικόνα παιδιού. Αλλά και η αντιδραστικότητα πολλές φορές βλέπουμε και θα τη δούμε αρκετές φορές ίσως στην εφηβεία και πολύ νωρίτερα πλέον τα τελευταία χρόνια. Δεν είναι μια αντιδραστικότητα του παιδιού, είναι ένα χαρακτηριστικό δικό του. Μπορεί να θέλει να δηλώσει κάτι, όπως την ανάγκη των γονέων να είναι εκεί, να το συμπαρασταθούν και να το βοηθήσουν. Άρα μπορεί να είναι ένας κόδωνας κινδύνου και όχι κάτι που θέλω να κάνω για να επανασταθήσω και μόνο. Εδώ θα δούμε ένα μικρό βιντεάκι που ίσως μας δείξει έτσι με έναν εύσχυμο τρόπο πώς μπορεί να επηρεάσει η συμπεριφορά, εδώ μόνο οι εκφράσεις του γονέα την δική του αντίδραση. Να ανοίξουμε λίγο τη φωνή. To engage her and play with her. They're working to coordinate their emotions and their intentions, what they want to do. Εδώ θα δούμε τη μητέρα που είναι εκφραστική στην αρχή και σε κάποιο σημείο σταματάει να εκφράζεται και παγώνει και να δούμε την αντίδραση του μωρού. In the world, and that's really what the baby is used to. And then we ask the mother to not respond to the baby. The baby very quickly picks up on this, and then she uses all of her abilities to try and get the mother back. She smiles at the mother. She points because she's used to the mother looking where she points. The baby puts both hands up in front of her and says, "What's happening here?" She makes that screechy sound at the mother, like, "Come on, why?" We doing this? Even in this.
Μήπως το δείχνει από το έχουμε και από εδώ. Δεν το είδα ότι κόλλησε. And she gives a greeting to the baby gives a greeting back to her. This baby starts pointing at different places in the world, and the mother's trying to engage her and play with her. They're working to coordinate their emotions and their intentions, what they want to do in the world. And that's really what the baby is used to. And then we ask the mother to not respond to the baby. The baby very quickly picks up on this. And then she uses all of her abilities to try and get the mother back. She smiles at the mother. She points because she's used to the mother looking where she points. The baby puts both hands up in front of her and says, "What's happening here?" She makes that screechy sound at the mother, like, "Come on, why aren't we doing this?" Even in this 2 minutes, when they don't get the normal reaction, they react with negative emotions, they turn away, they feel the stress of it, they actually may lose control of their posture because of the stress that they're experiencing. Ωραία, ας το σκεφτούμε αυτό και στις υπόλοιπες ηλικίες, πως εδώ μια απλώς αλλαγή έκφρασης δεν έκανε κάτι στο μικρό, το επηρέασε και το πώς έκανε αυτό σταδιακές κινήσεις να το αλλάξει. Το ίδιο θα δούμε και στα παιδιά της μεγαλύτερης ηλικίας, ότι όλες αυτές οι αντιδράσεις που βλέπουμε, περισσότερες, ίσως είναι κινήσεις για να αλλάξουν μια συμπεριφορά που είναι ανεπιθύμητη από τους δικούς τους ανθρώπους. Και όπως θα δείτε, ήταν σταδιακά. Δεν άρχισε να κλαίει από την αρχή. Ένα παιδί δεν γίνεται επιθετικό ή βίαιο από την αρχή, έχει δώσει δείγματα νωρίτερα. Όταν κοίταζε, μετά χαμογέλασε, μετά έδειξε, μετά άρχισε να φωνάζει, μετά έκλαιγε. Κατά αντίστοιχο τρόπο, ένα παιδί σε όλες τις ηλικίες θα προσπαθήσει να δείξει την δυσαρέσκειά του από αυτό που βλέπει στην οικογένεια, από αυτό που ζει, για να φτάσει στο τελικό σημείο. Δυστυχώς οι γονείς αντιλαμβάνουν το πρόβλημα όταν βλέπουν το άκρο και τότε θα μπουν στη διαδικασία να αναζητήσουν λύση. Πολλές φορές είναι πολύ πιο δύσκολο να βρεθεί τότε, αλλά έστω και τότε η συνεργασία μπορεί να δώσει τη λύση και την βοήθεια. Αυτά. Εγώ να ευχαριστήσω για την υπομονή σας. Και στη συνέχεια θα έχουμε Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Πρόεδρο που επιμελήθηκε αυτή την εκδήλωση και με πολύ χαρά ερχόμαστε από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, από το Τμήμα Φιλοσοφίας, να συμμετάσχουμε σε αυτή την εκδήλωση, καθώς είναι και για μας πολύ σημαντικό να είμαστε σε επικοινωνία με γονείς, με μαθητές, με εκπαιδευτικούς, με την κοινότητα γενικά και να φεύγουμε λίγο από τα γραφεία μας και τις έρευνές μας, το πώς κύβουμε τέλος πάντων στον υπολογιστή και χανόμαστε ίσως από τα εγκόσμια μερικές φορές. Θα κινηθώ κι εγώ στο πλαίσιο που κινήθηκε ο κύριος Μιχάλης. Θα μιλήσουμε για τις προκλήσεις του γονεϊκού ρόλου και θα ήθελα πιο πολύ να αναστοχαστούμε σε πράγματα τα οποία κάνουμε με τα παιδιά μας, πώς αλληλεπιδρούμε με τα παιδιά μας, παρά να σας δώσω έτοιμες συνταγές. Θα προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε κάποια πράγματα, γιατί μπορεί να συμβαίνουν έτσι, με κάποια στοιχεία που έχουμε από έρευνες, αλλά
σημασία έχει και αυτά να τα δούμε πώς εμείς μπορούμε να τα νοηματοδοτήσουμε στη δική μας συμπεριφορά απέναντι στα παιδιά μας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με αναστοχασμό περισσότερο. Να δούμε λοιπόν την περίπτωση που το παιδί μας γυρίζει από το σχολείο με ένα χαμηλό βαθμό, χαμηλότερο από το συνηθισμένο σε ένα διαγώνισμα ενός σημαντικού μαθήματος. Αρχικά πίστευε ότι είχε πάει αρκετά καλά και μας είχε πει ότι θα πάρει καλό βαθμό, αναμένει να πάρει καλό βαθμό. Όταν ακούμε κάτι τέτοιο, πώς μπορεί να αντιδράσουμε, τι μπορεί να πούμε στο παιδί. Για να δούμε ένα σενάριο. Θα σας δείξω 2 εναλλακτικά σενάρια. Ένα σενάριο λοιπόν. Τι μπορεί να πει η μαμά. Αυτός ο βαθμός με απογοήτευσε. Πραγματικά περίμενα καλύτερα από σένα και επομένως δεν μπορώ να είμαι ικανοποιημένη με αυτό. Μάλλον δεν προετοιμάστηκες αρκετά για το τεστ, έτσι δεν είναι. Το να τα πας καλά σε ένα τεστ δεν αφορά μόνο την ικανότητά σου, αλλά και την προσπάθεια που καταβάλεις. Κοίτα, είναι σαφές ότι τέτοιες αποτυχίες δεν μπορούν να επαναληφθούν στο μέλλον και ο επόμενος βαθμός θα πρέπει να είναι πολύ καλύτερος. Από εδώ και στο εξής θα πρέπει να διαβάζεις και να σε ελέγχω τακτικά. Δεν μ' αρέσει αυτό, αλλά δεν μου αφήνεις άλλη επιλογή. Δεν θέλω να απογοητεύσεις ούτε εμένα, ούτε τον εαυτό σου ξανά με μια κακή βαθμολογία. Πώς το ακούτε αυτό? Είναι κάτι που ένας γονιός μπορεί να πει στο παιδί του? Βλέπετε καθόλου τον εαυτό? Δηλαδή έχει τύχει να πείτε κάτι τέτοιο στο παιδί σας? Είναι ρεαλιστικό καταρχήν? Θα μπορούσε μια μητέρα να μιλήσει έτσι στο παιδί που έχει πάρει ένα χαμηλό βαθμό? Ναι. Συγγνώμη, αλλά δεν το έχει αφήσει πρώτα, δεν το έχει αφήσει να μιλήσει, να πει εκείνο πώς νιώθει. Εκείνο πρώτα. Μάλιστα. Άρα εσείς δεν ταυτίζεστε με αυτή την προσέγγιση, θα δίνατε και λόγο στο παιδί, έτσι. Ναι. Απ' την άλλη όμως είναι μία παρέμβαση της μητέρας συνηθισμένη. Δεν ισχύει, είναι συνηθισμένη. Παρόλο που και κακά τα ψέματα, μερικές φορές κάνουμε πράγματα που έτσι τα βιώσαμε και εμείς ως παιδιά, δηλαδή και οι δικοί μας οι γονείς θα μας έλεγαν κάτι τέτοιο, οπότε πολύ εύκολα μας βγαίνει να πούμε κι εμείς κάτι αντίστοιχο, σε ένα αντίστοιχο ύφος. Και για να δούμε τελικά πώς θα γίνονται τα πράγματα, πώς εξελίσσονται. Για να δούμε και ένα άλλο σενάριο. Ξέρω ότι πίστευες ότι τα έχεις πάει καλά σε αυτό το διαγώνισμα και περίμενες καλό βαθμό. Μπορώ να φανταστώ επομένως ότι αυτός ο βαθμός δεν είναι αυτό που ήλπιζες και ότι δεν είσαι χαρούμενος με το αποτέλεσμα. Γιατί νομίζεις ότι κατέληξες σε αυτό το αποτέλεσμα? Συμβαίνει καμιά φορά να τα πηγαίνουμε καλύτερα σε ένα τεστ από ότι σε κάποιο άλλο. Εντάξει, ξέρω ότι αυτή τη φορά δεν πήγε καλά, αλλά μπορείς να προσπαθήσεις να μάθεις από ό,τι πήγε στραβά. Ίσως να προσπαθήσεις να το δεις ως μια πρόκληση και να σκεφτείς άλλους τρόπους να μελετήσεις το συγκεκριμένο υλικό. Αν χρειαστείς βοήθεια, μπορείς πάντα να βασιστείς σε μένα. Είναι κάτι που το λέμε είναι κάτι που μπορεί να πει ένας γονιός στο παιδί του. Μια μητέρα. Είναι. Και ίσως προσπαθούμε περισσότερο να το κάνουμε τώρα. Τώρα... Να είμαστε σε αυτά τα σενάρια. Ταυτίζεστε περισσότερο με αυτό. Έτσι. Το κακό και στις 2 περιπτώσεις είναι ότι δεν μπαίνει στο θέμα. Δηλαδή εδώ για περιγραφικά, αλλά στο θέμα δεν μπήκε. Θα μπορούσε να αναλύσει το θέμα.
και να προσεγγίσει το θέμα η ίδια. Το θέμα του διαγωνίσματος. Το θέμα ακριβώς, στο οποίο είναι μεμονωμένο. Κοιτάξτε, εγώ έχω κάνει από δημοτικό μέχρι και πανεπιστήμιο. Αγνοούμε ότι όταν μιλάμε με ένα μικρό, πρέπει να μιλάμε με τη δική του γλώσσα, με τη δική του συναισθηματικότητα και τη γλώσσα. Να μιλάμε εμείς σαν εμείς, αλλά και εκείνο να μιλάει σαν εκείνο. Έχει τη δική του προσωπικότητα σε οποιαδήποτε ηλικία. Και να μην αγνοούμε και κάτι άλλο, την προσλαμβάνουσα γενετική ουσία που περιλαμβάνει επίσης έρμα, δηλαδή έχει το DNA. DNA το ξεχνάμε. Είναι φορέα. Δεν έρχεται λευκό το παιδί όταν γεννιέται. Έχει τις δικές του ίδιες. Μεγάλη συζήτηση για το πόσο επηρεάζει και το DNA ή αυτό που λέμε ιδιοσυγκρασία. Ακούστε, η προσέγγιση αυτή είναι για ένα καθαρά τύπο ανθρώπου. Μιας μάνας ή ενός πατέρα. Να δούμε όμως τι απάντησαν και πώς αντέδρασαν και τα παιδιά σε αυτά τα δύο σενάρια. Για να δούμε λίγο. Λοιπόν, αυτά τα δύο σενάρια τα έδωσαν στο πλαίσιο μιας έρευνας που έκαναν Βέλγοι ερευνητές, τα έδωσαν σε εφήβους με σκοπό να διερευνήσουν γιατί οι έφηβοι ορισμένες φορές μπορεί να είναι αντιδραστικοί απέναντι στους γονείς τους. Και βλέπετε ότι ο τίτλος ξεκινούσε με το Rebel with a Cause, δηλαδή από το επαναστάτης χωρίς αιτία, μήπως είναι επαναστάτες μερικές φορές με κάποια αιτία οι μαθητές. Αυτή λοιπόν η έρευνα προσπάθησε να εξηγήσει την αντιδραστικότητα των μαθητών εφήβων μέσα από τις αρχές, τέλος πάντων, της θεωρίας της αντίδρασης και της θεωρίας του αυτοπροσδιορισμού. Και επιτρέψτε μου εδώ, δεν θα πω θεωρητικά, θα αναφερθώ λίγο στη θεωρία του αυτοπροσδιορισμού, η οποία είναι μια σύγχρονη θεωρία που αναπτύσσεται τα τελευταία 40 χρόνια. Ξεκίνησε, διατυπώθηκε από τους καθηγητές Ντέσι και Ράιαν στο Πανεπιστήμιο του Ρότσεστερ και η οποία έχει πίσω της πάρα πολύ εμπειρική έρευνα, δηλαδή αν πατήσει κανείς το Self-Determination Theory σε μια βάση δεδομένων που δουλεύουμε εμείς με τη βιβλιογραφία τέλος πάντων, θα του δώσει πάνω από 10.000 δημοσιευμένες έρευνες πάνω σε αυτή τη θεωρία. Εκείνο που θέλω να κρατήσουμε και αν θέλετε να κρατήσετε και από μένα από αυτή την ομιλία σήμερα, είναι ότι η βασική αρχή αυτής της θεωρίας είναι, που έχει αποδειχθεί και με πάρα πολλές έρευνες, ότι οι άνθρωποι έχουμε 3 βασικές ανάγκες για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε θετικά, για να μπορέσουμε να οδηγηθούμε σε ψυχική υγεία και σε προσωπική ανάπτυξη. Αυτές οι 3 ψυχολογικές ανάγκες είναι οι εξής. Η ανάγκη για αυτονομία, δηλαδή έχουμε οι άνθρωποι την ανάγκη να νιώθουμε ότι προσδιορίζουμε τη συμπεριφορά μας, ότι έχουμε λόγο στο πώς θα συμπεριφερθούμε, στο πώς θα νιώσουμε και στο τι θα αποφασίσουμε, τι θα κάνουμε στη ζωή μας ή σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε την ανάγκη για επάρκεια, να νιώθουμε επαρκείς ως γονείς, επαρκείς ως επαγγελματίες, επαρκείς ως μαθητές, επαρκείς ως παιδιά μιας οικογένειας, όχι οι καλύτεροι, έτσι, αλλά να νιώθουμε ότι ξέρουμε πώς παίζεται το παιχνίδι εδώ στο ρόλο αυτόν τον οποίο έχω και αυτόν τον ρόλο μπορώ και τον παίζω αποτελεσματικά σε κάποιο βαθμό. Και όλοι οι άνθρωποι έχουμε επίσης την ανάγκη για συσχετίζεστε, την ανάγκη να νιώθουμε ότι ανήκουμε σε μια ομάδα, σε μια οικογένεια ίσως, σε μια σχολική τάξη, ότι μας αγαπούν εκεί και ότι είμαστε αποδεκτοί από αυτή την ομάδα. Αυτές οι 3 ψυχολογικές ανάγκες είναι σημαντικό να καλύπτονται ταυτόχρονα και οι 3
για να μπορέσουμε να μιλήσουμε για ψυχική υγεία και ομαλή ανάπτυξη. Πολύ ωραία τα περιστατικά που ακούσαμε από τον κύριο Μιχάλη και εδώ μπορούμε να δούμε σε ποιο βαθμό σε αυτά τα περιστατικά ικανοποιούνται αυτές οι τρεις ψυχολογικές ανάγκες ή υπονομεύονται ή ποια υπονομεύεται κάθε φορά. Ξεκινώντας λοιπόν με τα σενάρια που διαβάσαμε προηγουμένως, στην έρευνα που σας ανέφερα, το Rebel with a Cause, οι ερευνητές προσπάθησαν να δουν αν δίνοντας αυτά τα σενάρια σε εφήβους, κάποιοι έφηβοι πήραν το ένα σενάριο και διάβασαν κάποιοι άλλοι το άλλο, να δουν λοιπόν σε ποιο βαθμό ικανοποιούνται αυτές οι τρεις ψυχολογικές ανάγκες διαβάζοντας αυτά τα σενάρια. Δηλαδή, αφού διάβασαν το σενάριο, τους ζήτησαν με ένα ερωτηματολόγιο να μετρήσουν την ικανοποίηση των ψυχολογικών αναγκών, να μετρήσουν την τάση τους για αντιδραστικότητα, δηλαδή διαβάζοντας αυτό το σενάριο, ποια είναι η τάση σου, να αντιδράσεις αυτό ή να το ακούσεις και επίσης σε ποιο βαθμό θα ήταν πρόθυμα τα παιδιά να προσπαθήσουν περισσότερο ή να μελετήσουν με ένα διαφορετικό τρόπο, ώστε την άλλη φορά να έχουν καλύτερα αποτελέσματα. Είδαν λοιπόν ότι τα παιδιά που διάβασαν το πρώτο σενάριο που είδαμε, που ξεκινούσε με το «Είμαι απογοητευμένο με το βαθμό που πήρες», τα παιδιά που διάβασαν αυτό που λέμε ελεγκτικό σενάριο, είχαν σε χαμηλότερο βαθμό, ανέφεραν σε χαμηλότερο βαθμό ικανοποίηση, τέλος πάντων ανέφεραν μη ικανοποίηση των ψυχολογικών τους αναγκών, ανέφεραν σε υψηλό βαθμό αντίδραση και ανυπακοή και αυτό τους οδηγούσε στο να αναφέρουν ότι δεν έχουν πρόθεση να διαβάσουν περισσότερο και δεν έχουν και πρόθεση να τροποποιήσουν τον τρόπο μελέτης τους. Ενώ αντίθετα, τα παιδιά που διάβασαν το δεύτερο σενάριο, που ήταν υποστηρικτικό, λέμε, της αυτονομίας τους, είχαν σε χαμηλότερο βαθμό μη ικανοποίηση των ψυχολογικών τους αναγκών και χαμηλότερη αντιδραστικότητα. Βλέπουμε λοιπόν ότι πίσω από την αντιδραστικότητα των παιδιών, όπως πολύ ωραία είπε και ο κύριος Μιχάλης, υπάρχουμε εμείς οι γονείς, πράγματι το πώς αλληλεπιδρούμε με τα παιδιά μας, το ύφος, η γονεϊκή μας προσέγγιση, επηρεάζει σε μεγάλο βαθμό το πώς και εκείνα λειτουργούν. Και όταν μιλάμε για γονεϊκό ύφος, λοιπόν, ποιο είναι το γονεϊκό ύφος, το ελεγκτικό? Εδώ μιλήσαμε για το ελεγκτικό σενάριο, δηλαδή, τι σημαίνει ελεγκτικό γονεϊκό ύφος? Σημαίνει η χρήση εξαναγκασμού και παρεμβατικότητας, σημαίνει ότι οι γονείς πιέζουν τα παιδιά να συμπεριφέρονται, να σκέφτονται με τον τρόπο που εκείνοι θέλουν. Τους υπαγορεύουν δηλαδή με άμεσους αλλά και με έμεσους πολύ συχνά τρόπους να γίνουν αυτό που οι γονείς θέλουν, να συμπεριφερθούν με τον τρόπο που οι γονείς θέλουν. Και πώς το κάνουν αυτό οι γονείς? Και μάλιστα πώς το κάνουν όταν προσπαθούν να ρυθμίσουν τη συμπεριφορά των παιδιών τους, γιατί όπως πολύ ωραία είπε και ο κύριος Μιχάλης, χρειάζεται τα παιδιά να έχουν όρια. Τα όρια βοηθούν τα παιδιά να νιώθουν επαρκή, να νιώθουν πώς παίζεται το παιχνίδι εδώ στην οικογένεια, πώς παίζεται το παιχνίδι μέσα στη σχολική τάξη. Ξέρω ποια συμπεριφορά είναι αποδεκτή και ποια δεν είναι. Άρα νιώθουν επάρκεια με τα όρια. Όταν όμως βάζουμε όρια, είναι σημαντικό να μην το κάνουμε με το να μην χρησιμοποιούμε την πρόκληση ενοχών για να τηρηθούν τα όρια ή να μην επιβάλλουμε την εξουσία μας ή να μην τα αγαπάμε και τα αποδεχόμαστε υπό όρους. Δεν ξέρω πόσο το έχετε βιώσει εσείς. Εμένα ήταν η κλασική τακτική της μαμάς μου, αυτό που λέμε love withdraw, δηλαδή να αποσύρει την αγάπη της κάθε φορά που δεν ήμουν καλό παιδί. Τα μούτρα ή, ναι,
Έτσι, αυτό λοιπόν υπό όρους αποδοχή του παιδιού είναι πραγματικά ελεγκτική συμπεριφορά. Είναι ελεγκτικό γονεϊκό ύφος. Και αυτό μπορεί να... Δηλαδή δεν είναι μόνο η αυστηρότητα και η επιβολή της εξουσίας. Δεν είναι μόνο να το διατάξεις, να συμπεριφερθεί. Υπάρχουν πολύ πιο έμεσοι τρόποι που συχνά κάνουν τα παιδιά να αντιδρούν. Γιατί εκείνη την ώρα τους υπονομεύουμε την αυτονομία τους. Εκείνη την ώρα τους υπονομεύουμε το συσχετίζεστε. Αλλά ορισμένες φορές κάνουμε και το άλλο. Ικανοποιούμε το συσχετίζεστε. Ναι, σ' αγαπάω, σε νοιάζομαι, είμαι εδώ για σένα. Αρκεί να γίνεις γιατρός. Αρκεί να συμπεριφέρεσαι με τον τρόπο που σου έχω εγώ δείξει ότι μου αρέσει. Αρκεί να είσαι πολύ καλός μαθητής, γιατί για μένα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν ικανοποιούμε το συσχετίζεστε υπονομεύοντας την αυτονομία. Με τέτοιους λοιπόν πολύ έμεσους τρόπους είμαστε ελεγκτικοί γονείς. Υπονομεύουμε τις βασικές ψυχολογικές ανάγκες των παιδιών μας. Και φυσικά με την απειλή της τιμωρίας, που είναι το αυταρχικό. Την απειλή της τιμωρίας την καταλαβαίνουμε όλοι και την επιβολή της εξουσίας. Τις ενοχές όμως και την υπό όρους αποδοχή, δυστυχώς δεν τις εντοπίζουμε συχνά στη γονεϊκή μας συμπεριφορά. Και θα σας πω και κάτι άλλο, ότι αυτά όλα ισχύουν σε όλες τις ανθρώπινες σχέσεις. Δεν ισχύουν μόνο στο πώς αλληλεπιδρούμε εμείς με τα παιδιά μας. Ισχύει στο πώς αλληλεπιδρούμε εμείς με τους συντρόφους μας, με τους φίλους μας, με τους συναδέλφους μας. Επομένως, όταν τα παιδιά μεγαλώνουν ή τέλος πάντων όταν εμείς συμπεριφερόμαστε ελεγκτικά στους συντρόφους μας, αυτό πολύ εύκολα θα το κάνουμε και στα παιδιά μας. Επομένως, το γονεϊκό ύφος έχει να κάνει με το γενικότερο δικό μας ύφος και χρειάζεται μία μεγαλύτερη δουλειά δική μας με τον εαυτό μας για να γίνουμε η υποστηρικτική της αυτονομίας γονείς. Γιατί έχουμε και το ύφος που ενισχύει την αυτονομία και το συσχετίζεστε, και αυτό έχει να κάνει με το ενθαρρύνουμε τα παιδιά ή τους ανθρώπους με τους οποίους συναναστρεφόμαστε, να τους ενθαρρύνουμε να σκέφτονται και να αντιδρούν με το δικό τους τρόπο, σύμφωνα με τους προσωπικούς τους στόχους και αξίες. Όλα τα παιδιά έχουν στόχους και όλα τα παιδιά έχουν αξίες, τις δικές τους αξίες. Και είναι σημαντικό λοιπόν να τονίζουμε πόσο, δηλαδή αφού εμείς θέλουμε τα παιδιά μας, για παράδειγμα, να αντισταθούν σε αυτό που θα τους πει ένας φίλος και είναι πέρα από τις δικές τους αξίες ή είναι ενάντια στο δικό τους καλό, να το πω έτσι, στους δικούς τους στόχους. Αφού θέλουμε να το κάνουν αυτό με τους φίλους τους, πώς δεν θέλουμε να το κάνουν μαζί μας? Δηλαδή, αν δεν τονίσουμε εμείς πόσο σημαντικές είναι οι δικές τους αξίες, οι δικοί τους στόχοι, και αυτό να είναι η πηξίδα τους στις επιλογές τους, πώς θα το κάνουν λοιπόν και σε ένα άλλο πλαίσιο? Είναι λοιπόν σημαντικό να ενθαρρύνουμε να σκέφτονται με τις δικές τους πηξίδες. Και επομένως, όταν βάζουμε όρια, όταν προσπαθούμε να ρυθμίσουμε τη συμπεριφορά μας, κατά τη γονεϊκή ρύθμιση όπως τη λέμε, είναι σημαντικό να εκδηλώνουμε ενσυναίσθηση, να κατανοούμε και τα δικά τους συναισθήματα, να τους δίνουμε τη δυνατότητα επιλογών στο πώς θα υλοποιηθούν οι κανόνες, καμιά φορά στο ποιοι θα είναι αυτοί οι κανόνες, δεν είναι παράλογα τα παιδιά. Να διερευνούμε και να συζητούμε γιατί μπορεί ένα παιδί να μην υπακούει τους κανόνες και να επεξηγούμε φυσικά πάντα τη λογική των κανόνων και των ορίων. Και γενικότερα είναι σημαντικό να νιώθουν την αποδοχή που λέγαμε, όχι υπό όρους, την ανεφόρον αποδοχή του παιδιού. Να βιώνει το παιδί αποδοχή, να βιώνει τη διαθεσιμότητά μας και το ενδιαφέρον μας για τα βιώματα και τις ανησυχίες τους. Άρα λοιπόν, αν θέλουμε να πάμε να δούμε
το δεύτερο σενάριο τι είχε από αυτά, είχε ενσυναίσθηση, βλέπετε το πράσινο, ξέρω ότι πίστευες ότι τα είχες πάει καλά σε αυτό το διαγώνισμα και περίμενες υψηλότερο, καλύτερο βαθμό. Είχε επίσης, να θυμηθώ, το page up, πάει πίσω. Το ροζ, ενδιαφέρον για τα βιώματα και τις ανησυχίες, τα είχα βάλει με χρώματα για να τα δούμε. Μπορώ να φανταστώ επομένως ότι ο βαθμός δεν είναι αυτό που ήλπιζες, δηλαδή κατανοώ τις ανησυχίες σου. Αλλά του δίνω και λόγο. Γιατί νόμιζες ότι κατέληξες αυτό το συμπέρασμα, γιατί νομίζεις ότι κατέληξες αυτό το αποτέλεσμα. Και εκεί φυσικά το παιδί θα μιλήσει, θα πει, όπως πολύ ωραία είπε και ο Δήμαρχος εδώ, ότι ναι, πρέπει να ακούσουμε και το παιδί. Και επομένως φωνή, ενσυναίσθηση, διαθεσιμότητα, δυνατότητα να διερευνήσει και εκείνο γιατί δυσκολεύτηκε και εδώ είμαι αν χρειαστεί τη δική μου βοήθεια. Αυτά για το γονεϊκό ύφος και να αναφερθώ μόνο σε μία ακόμη έρευνα και στην οποία χρησιμοποίησαν πάλι τα ίδια σενάρια, η ίδια ομάδα ερευνητών. Εδώ όμως μέτρησαν και το γενικό γονεϊκό ύφος, πριν δηλαδή δώσουν τα σενάρια, μέτρησαν στους εφήβους ποιο ήταν το ύφος των δικών τους γονέων. Και αφού τους έδωσαν τα σενάρια, μέτρησαν πάλι το αν από το κάθε σενάριο βίωσαν ικανοποίηση ή υπονόμευση των ψυχολογικών αναγκών τους και αν τα παιδιά αυτά θα αντιδρούσαν ή όχι στο σενάριο. Βρήκαν λοιπόν σε αυτή την έρευνα ότι οι έφηβοι που μεγαλώνουν σε ένα περιβάλλον υποστήριξης της αυτονομίας επωφελήθηκαν, όταν βρέθηκαν στο σενάριο υποστήριξη της αυτονομίας, επωφελήθηκαν περισσότερο από αυτό. Αλλά και όταν διάβασαν το ελεγκτικό σενάριο, αντέδρασαν πιο επικοδομητικά σε σχέση με τα παιδιά που το γονεϊκό ύφος των δικών τους γονέων ήταν ελεγκτικό. Βλέπουμε δηλαδή ότι ένα γονεϊκό ύφος που υποστηρίζει τις ψυχολογικές ανάγκες των μαθητών παιδιών μπορεί να είναι προστατευτικό ακόμη και όταν βρεθούν, είτε γιατί γονείς είμαστε, ωραία, μερικές φορές μπορεί να γίνουμε και περισσότερο ελεγκτικοί, εκεί έχουν τα εφόδια τα παιδιά να αντιδράσουν εκείνα πιο θετικά σε αυτή την αλληλεπίδραση. Αυτά λοιπόν τα λίγα από μένα και σημασία έχει από αυτήν εδώ την εκδήλωση σήμερα και τη συμμετοχή σας που αφιερώσετε τον πολύτιμο χρόνο σας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ να σκεφτούμε τι γονείς θέλουμε να είμαστε. Έτσι θέλουμε αυτός ο πατέρας ή ο άλλος πατέρας, αυτή η μητέρα ή αυτή η μητέρα, ετούτη ή εκείνη η μητέρα και κρατήστε αυτό για τις 3 ψυχολογικές ανάγκες και κρατήστε το για όλες τις σχέσεις σας. Το να υποστηρίζω τις ανάγκες των άλλων, τις ψυχολογικές ανάγκες, είναι lifestyle θα έλεγα, παρά είναι κάτι που θα το κάνω μόνο με το παιδί μου. Άρα λοιπόν το κάνω practice σε κάθε σχέση μου, φιλική, γονεϊκή, συντροφική, στην αδερφή μου, στον αδερφό μου, στους φίλους μου και έτσι ίσως θα γίνω και καλύτερη μαμά ή καλύτερος μπαμπάς. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κοιτάξτε, η δική μου άποψη είναι ότι δεν υπάρχει σταθερός κανόνας επιστημονιακός. Αυτό πρέπει να προσπαθήσουμε να διασφαλίσουμε καλύτερες συνθήκες επικοινωνίας. Δηλαδή η επικοινωνία είναι η εξωτερική και η εσωτερική. Επομένως,
πρέπει να λάβουμε υπόψη μας το ηλικιακό και τον background που βρίσκεται στην ηλικία. Ξέρετε πολύ καλά, όλοι οι ψυχολόγοι παίρνουν την άποψη ότι μέχρι τα 5 χρόνια διαμορφώνεται η τάση. Δηλαδή η έννοια του υποσυνείδητου που αρχίζει να επικοινωνεί με το συνειδητό. Διότι το υποσυνείδητο, αναμφισβήτητα, λειτουργεί από όταν βγαίνει. Δεν μπορούμε όμως εμείς να το διαβάσουμε. Πρέπει να προσπαθήσουμε με το επικοινωνιακό να επικοινωνήσουμε και να βγάζουμε πρώτα τα στοιχεία του ερωτώμενου, δηλαδή του παιδιού. Αυτό είναι μια μέθοδος που έχει υποστηριχθεί από όλους και από τον Γιούγκ και από τον Άκρο και από όλους. Αλλά και βεβαίως από τον Φρόιντ με την έννοια όμως του υποσυνείδητου. Αυτό που έχει σημασία είναι εμείς στο επικοινωνιακό ποια βάση πρέπει να βάλουμε. Εκεί πρέπει να προσδιορίσουμε τις αρχές και τις αρχές. Τι θέλουμε να κάνουμε για αυτό το παιδί, πώς θέλουμε να το μεγαλώσουμε. Να αντιμετωπίσει μια πραγματικότητα την οποία διαβάζουμε εμείς και μια πραγματικότητα που το ίδιο μέσα από το συνείδητο και το υποσυνείδητο βλέπει και θα είναι το προβάλλει. Δεν είναι εύκολη η κατάσταση. Γι' αυτό χρειάζεται ο μη προσδιορισμός ακριβής για μένα. Να αφήνουμε το περιθώριο στο παιδί και εκείνο να πετάει, να αντιλαμβάνεται, να σκέπτεται, να μπορεί να αντιδρά. Να μην είμαστε πολύ πιεστικοί στο επικοινωνιακό, να του προσδιορίζουμε εμείς τον δρόμο της αντίδρασης. Να τα αφήνουμε να αντιδρά. Και αυτό θα μας δώσει ίσως περισσότερα στοιχεία για να επικοινωνήσουμε μαζί του και να χτίσουμε τη δική μας άποψη πάνω στο τι πρέπει να κάνουμε ή πώς να συμπεριφερθούμε. Ευχαριστούμε την Μαρίση. Σας περιμένω. Σαν παρατήρηση, αυτό που μόλις είπατε πριν από λίγο είναι κάποιες ανάγκες του Μάσλο, κάποιες... Όχι, είναι τις θεωρίες του αυτοπροσδιορισμού του Μάσλο. Επομένως, γίνει και με αυτό το λιτάδο, συνέχεια να καλύψει τις ανάγκες του να πάει στην αμέσως επόμενη. Είναι κάτι διαφορετικό. Εντάξει. Τώρα, ας πούμε, όσον αφορά αυτό που γίνεται στα σχολεία, ξέρω εγώ. Δηλαδή, αν ανοίξουμε τη τηλεόραση, θα δούμε σε κάποιες λίγες γίνονται αυτά τα έργα που γίνονται. Πώς μπορούμε εμείς. Εντάξει, αυτό που είπε και ο κύριος Μιχάλης, ότι δεν φταίει μόνο η οικογένεια. Δεν μιλήσουμε τώρα άμεσα στην οικογένεια. Φταίει και το σχολείο, το σχολείο, λίγο η οικογένεια, κάποιοι, ανάλογα τις περιπτώσεις βέβαια. Δεν πώς μπορούμε να βοηθήσουμε, τα παιδιά πώς... Σε αυτά που δεν φταίμε εμείς δεν νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά. Ας κάνουμε σε αυτά που εμείς έχουμε την ευθύνη. Δηλαδή, νομίζω ότι αν, δεν ξέρω αν θέλουν οι μιλητές, νομίζω ότι αν εμείς διαμορφώσουμε μια καλή επικοινωνία με τα παιδιά μας, στο βαθμό της ικανοποίησης των ψυχολογικών τους αναγκών και ένα κλίμα στην οικογένεια. Ναι. Από εκεί και πέρα δεν ζει σε μια γυάλα το παιδί, θα βγει και έξω, θα αντιμετωπίσει καταστάσεις. Από εκεί και πέρα αυτό που εμάς μας αναλογεί σημασία έχει να κάνουμε. Δεν μπορούμε όμως να ελέγξουμε τα πάντα, ούτε να το κλείσουμε σε μια γυάλα. Αλλά θεωρούμε ότι αυτό το background το οικογενειακό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί επηρεάζει οι πρώτες εμπειρίες του παιδιού, είναι καθοριστικές, όπως είπε εδώ πολύ ωραία και ο Δήμαρχος, στη διαμόρφωση προσωπικότητας του παιδιού. Οπότε είναι μια πολύ καλή κληρονομιά, πώς να το πω, για το παιδί αυτό, για να αντιμετωπίσει οτιδήποτε υπάρχει στη σημερινή κοινωνία. Το βλέπουμε και το ακούμε.
Θα έχετε την ευκαιρία στο κέρασμα, σας περιμένουμε έξω, να ρωτήσετε τους ειδικούς μας. Είναι διαθέσιμοι, θα χαρούν να το κάνουν, μας το έχουν πει, να μιλήσετε και κατηδίαν. Θα καλέσω τον Αντιπρόεδρο της Φιλαρμονικής, τον κύριο Παναγιώτη τον Καλία, να έρθει να δώσουμε τα αναμνηστικά στους ομιλητές μας. Κυρία Μίχου. Η κυρία Μίχου, θα ήθελα να σας πω ότι ήρθε αεροπορικό σήμερα από Αθήνα στα Γιάννενα και από Γιάννενα εδώ και μετά πάλι Γιάννενα να διδάξει το πρωί και να φύγει. Είναι μεγάλη τιμή για τη Φιλαρμονική αυτή της. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Μίχου, πολύτιμα αναμνηστικά από το Σωματείο, να μας θυμάστε και εμείς σας ευχαριστούμε. Την κυρία Πετράτου σας παρακαλώ. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτό είναι από εμάς. Αφήνουμε τελευταίο τον κύριο Μιχάλη Γρηγόρη. Μια αποστολή να δώσετε στην Πρίτανη από εμάς αυτό το αναμνηστικό, να την ευχαριστήσετε και την ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ για την ευγενική της χειρονομία σήμερα να επικοινωνήσει μαζί μας και να μας συγχαρεί, οπότε το αφήνουμε σε εσάς. Έχουμε μια έκπληξη σήμερα για τον κύριο Μιχάλη. Η Φιλαρμονική αναγνωρίζει τους ανθρώπους που δουλεύουν για εκείνη, γιατί όπως σας είπα πριν, εδώ είμαστε θελοντές και ειδικά εμείς του Διοικητικού Συμβουλίου και το εκπαιδευτικό κομμάτι, το πιο στη μεγάλη του βάση, είμαστε θελοντές. Αγαπάμε πολύ το Σωματείο και ό,τι κάνουμε το κάνουμε για το καλό του και από αγάπη. Ο κύριος Γρηγόρης Χάλης, εδώ και 2 χρόνια επιμελείται αυτή την εκδήλωση με πολύ μεγάλο σεβασμό και αγάπη, οπότε με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου σήμερα και με τον Αντιπρόεδρο θα τον τιμήσουμε με την ειδική πλακέτα του Φιλαρμονικού για την προσφορά του στο Σωματείο. Πραγματικά, Πρόεδρε, με συγκίνησε σήμερα. Δεν περίμενα ότι έτσι θα μετάξετε τόσο πολύ σε αυτόν τον έργο. Το νιώθω, αλλά έτσι είχα την αίσθηση ότι ακόμα χρειάζεται να κάνουμε πράγματα για να ταχθώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά δεν έχω λόγια γι' αυτό. Και υπόσχομαι να μπορέσω να κάνω πολύ περισσότερα πράγματα για την τοπική κοινωνία και για την Φιλαρμονική. Ευχαριστούμε και εμείς. Ευχαριστούμε το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, τους ομιλητές μας, ευχαριστούμε τον Μποσκέτο Χοτέλ για τη χορηγία του και όλους εσάς που ήσασταν απόψε εδώ, δίπλα μας και στηρίξατε αυτή την εκδήλωση που ουσιαστικά έγινε για σας, για τα παιδιά μας, για τους δικούς μας μουσικούς και για τα παιδιά στα σχολεία μας. Ευχαριστούμε πολύ, θα τα πούμε έξω στο κέρασμα. Καλή νύχτα.